πολύ ενδιαφέρον σήμερα θέμα, έτσι, αν η Υπατία είναι όντως η Αγία Εκατερίνη. Βέβαια ο τίτλος του βίντεο, όπως καταλαβαίνετε, είναι καταφατικός, ότι η Υπατία είναι η Αγία Εκατερίνη. Μάλιστα, όπως θα παρατηρήσετε στην ζωντανή συνομιλία, έχω βάλει από πάνω μια ψηφοφορία η οποία βλέπω ότι τρέχει αυτή τη στιγμή. Εγώ θα ήθελα να ήσασταν οι περισσότεροι εκεί που λέει θα απαντήσω μετά το βίντεο, το οποίο είναι μόλις 14% προς το παρόν με 7 ψήφους. Εντάξει, θα έχουμε χρόνο να το δούμε αυτό, διότι προφανώς κάποιοι είναι αυτό που λένε μερικοί στην Αμερική, they made up their minds. Εντάξει, δηλαδή έχουν ήδη αποφασίσει τι ακριβώς είναι. Λοιπόν, σε ποιον να πούμε καλησπέρα? Στον Γρηγόρη, στον Ποσειδόνιο, τον Αλέξανδρο τον Κανακάρη. Γεια σου Βαγγελάκη. Ο Βαγγέλης λέει έχει πονοκέφαλο από χθες. Πραγματικά, εσύ αν έχεις πονοκέφαλο, εγώ τι να πω? Αυτά εδώ, αυτά εδώ. Άστο αυτό. Αυτό μετά τις 2,5 ώρες ήθελε, δηλαδή ο εγκέφαλος και το στόμα μετά τις 2,5 ώρες στο live που κάναμε, παιδιά, χθες, για το τι υπάρχει κάτω από τις υπόγειες σύραγγες της Ελλάδας είχε καεί. Νομίζω μετά τις 2,5 ώρες απλά ήμουν σε αυτόματο πιλότο και δεν καταλάβαινα τι έλεγα, πραγματικά. Ήμουν εκτός, ασυντόνιστος παντελώς. Λοιπόν, έκανα λάθη στην εκφορά του λόγου, ήμουν δηλαδή ό,τι να είναι. Λοιπόν, επίσης φυσικά να πω μια πολύ μεγάλη καλησπέρα στον φίλο μου τον Δημήτρη τον Παπουτσί, ο οποίος σήμερα μας τιμάει με την παρουσία του. Λοιπόν, να συμμετέχει στο live. Συνήθως ο Δημήτρης τα πετυχαίνει όλα αργότερα, ενώ να πούμε και μια καλησπέρα στην Χαρά τη Ζουρναντζή, η οποία πιστεύω πως σήμερα πάρα πολύ έχει αγωνία να μάθει τι ακριβώς θα πούμε. Ο Βαλάντης ο Κανιάρης λέει sorry, βγήκα εκτός θέματος. Πες μου τι εννοείς, διότι έχουμε σήμερα πάρα πολλά πράγματα να πούμε. Ο Βαγγέλης λέει κανένα βίντεο για το δαιμόνιο του Σοκράτη και τι ήταν οι δαίμονες στην αρχή. Κάνει ένα προφανώς εννοούσες για το δαιμόνιο του Σοκράτη και τι ήταν οι δαίμονες στην αρχαία Ελλάδα. Θα τα πούμε και αυτά. Ενώ βλέπουμε ότι συνδέθηκε ήδη και ο Δημήτρης ο Σίγας. Παιδιά, σήμερα είδατε κάποια βίντεο που ανέβασα σχετικά με το τι ακριβώς συμβαίνει στην Ουκρανία και τη Ρωσία. Χαμός, έτσι, δηλαδή πραγματικά παντζουρλισμός, και είδαμε φυσικά και πώς αντέδρασε και η ελληνική πλευρά και το καθεξής. Αυτά για όσους, παιδιά, θέλετε να πάτε να κάνετε ένα rewind, εντάξει, σχετικά με το τι ανεβάσαμε σήμερα, αύριο κάντε το. Είναι πραγματική ταλαιπωρία. Ο Γρηγόρης λέει έκατσα σήμερα και έβλεπα 3 ώρες βίντεο της θετικής ντοπαμίνης και λέει ότι εντάξει, ενώ ο Παπουτσής λέει έχει φορτώσει ο εγκέφαλός του από τις πληροφορίες. Είπαμε, παιδιά, πάρα πολλά πράγματα αυτές τις μέρες. Πάρα πολλά πράγματα. Και όντως ανοίξαμε καταρχάς νέες διόδους επικοινωνίας. Έχει μπει πάρα πολύ νέος κόσμος στο κανάλι. Γύρω στα 60 άτομα, τα οποία προφανώς και κάποιοι από αυτούς θα παρακολουθήσουν το βίντεο. Να πω επίσης μια πάρα πολύ μεγάλη καλησπέρα στην Κατερίνα την Γεωργουσάκη, η οποία είναι η πιο σιωπηλή παρατηρητής της θετικής ντοπαμίνης. Γεια σου Κατερίνα, ελπίζω να είσαι καλά και σε περιμένουμε στη Θεσσαλονίκη. Ξέρεις εσύ. Λοιπόν, παιδιά, το σημερινό μας το βίντεο αφορά την Υπατία και την Αγία Κατερίνη. Θα δούμε πάρα πολλές πηγές, θα δούμε την Wikipedia, θα δούμε την Britannica, εντάξει, την εγκυκλοπαίδεια. Θα δούμε κάποιες έρευνες που έχουν κάνει κάποιοι Έλληνες, από τους οποίους θα πάρω αρκετές πληροφορίες, διότι θα πρέπει, παιδιά, να το παραδεχτώ πως η έρευνα αυτή δεν είναι δικιά μου. Εντάξει, δεν είναι δικιά μου, είναι από 2 άλλα άτομα τα οποία έχουν ερευνήσει αρκετά σχετικά με αυτό το θέμα. Επίσης, παιδιά, να σας πω πως όσοι από εσάς τυχαίνει να δείτε αυτό το live αυτή τη στιγμή, κάντε εγγραφή στο κανάλι της θετικής ντοπαμίνης και χτυπήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα απολύτως βίντεο, διότι πλέον, όπως ξέρει ο Αλέξανδρος ο Κανακάρης, ο Γρηγόρης και όλοι οι υπόλοιποι, ο Ποσειδόνιος, είμαστε συνεχώς live, παιδιά, σχεδόν καθημερινά είμαστε live, είτε πρωί, είτε μεσημέρι, είτε βράδυ. Αυτό σημαίνει πως ανά πάσα στιγμή ανεβάζει η θετική ντοπαμίνη ένα βίντεο, και φυσικά πάντα με την δική σας συμμετοχή. Επίσης, να σας πω, παιδιά, να σας υπενθυμίσω να μπαίνετε στην κοινότητα. Να μπαίνετε στην κοινότητα μία φορά την ημέρα, να δείτε αν τυχόν έχω ανεβάσει κάτι το οποίο δεν σας το εμφανίζει ο αλγόριθμος.
Εντάξει, αυτό το έχω ξαναπεί. Απλά το λέω για τα καινούργια τα μέλη και δυστυχώς θα πρέπει συνεχώς να το υπενθυμίζω, διότι κάποιοι μου λένε ότι το βίντεο δεν μου το έβγαλε. Και παιδιά, δεν είναι ότι δεν το βγάζει φυσικά ο Γιάννης, δεν το βγάζει ο αλγόριθμος λόγω των προγενέστερων επιλογών σας. Δεν φταίτε ούτε εσείς γι' αυτό, ούτε εγώ γι' αυτό. Ακόμα και αν επιλέξετε όλες οι ειδοποιήσεις, θα πρέπει αναγκαστικά να ανοίξετε το διαδίκτυο κάποια στιγμή για να σας έρθει η ειδοποίηση ότι είμαστε live. Εντάξει, γι' αυτό θα προσπαθώ από νωρίς να σας ενημερώνω ότι γίνεται ή θα γίνει κάποιο βίντεο live και τι ώρα θα γίνει, οπότε να μπαίνετε στην κοινότητα, εντάξει, να βλέπετε αν έχω βάλει κάποια ώρα και κάποιο θέμα. Είναι πιστεύω το πιο εύκολο που μπορείτε να κάνετε για να μην βασίζεστε στον αλγόριθμο του YouTube. Οπότε έχοντας πει παιδιά όλα αυτά και έχοντας πει ένα τελευταίο, να αφήνετε κάτω από την περιγραφή παιδιά σχολιασμούς. Εντάξει, είναι πάρα πολύ σημαντικό για το κανάλι να αφήνετε σχολιασμούς από κάτω, όχι μόνο δηλαδή στο live chat που κάνουμε τώρα. Και φυσικά εκείνο το ρημάδι, το κουμπάκι του like, αν και εφόσον ο θετικός ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις σας ή όχι. Γιατί κάποιες φορές μπορεί να είμαι και λιώμα, όπως ήμουν χθες το βράδυ μετά το 3ωρο, όπου ο Nobody χθες με ξετίναξε παιδιά πραγματικά. Ο Nobody χθες με ξετίναξε. Λοιπόν, οπότε θα μιλήσουμε σήμερα παιδιά για αυτήν την καταπληκτική ιστορία. Θα δούμε καταρχάς ποια ήταν η Αγία Κατερίνη, ποια ήταν η Ιπατία. Δεν θα τα πούμε όλα φυσικά, διότι θα αφήσουμε και βίντεο για επόμενες φορές. Λοιπόν, και πάω να δω λίγο τα πρώτα σας σχόλια. Λοιπόν, όλοι πρέπει να δουν την ταινία Αγόρα, λέει ο Βαγγέλης ο Μαγαρίτης. Όντως πρόκειται για μια τέλεια ταινία. Νομίζω παίζει η Rachel Weisz, η οποία υποδίεται την Ιπατία. Να σας πω παιδιά δύο πράγματα. Δείτε την ταινία Αγόρα και δείτε εξ ολοκλήρου το σημερινό το βίντεο. Νομίζω πως οτιδήποτε και οποιαδήποτε σύγχυση υπάρχει αναφορικά με την Ιπατία και την Αγία Εκατερίνη θα απαντηθούν σήμερα. Αν δηλαδή δείτε την ταινία και δείτε το σημερινό το βίντεο, θα έχετε αποκρισταλώσει εντελώς το βαθύτερο νόημα. Τώρα, πριν ξεκινήσω να λέω ποια ήταν η Ιπατία, ποια ήταν η Αγία Κατερίνη και πώς κολλάει μεταξύ τους αυτή η ιστορία, αυτή η κόλλα που τις ένωσε, εντάξει, θα ήθελα να σας πω να δώσετε μεγάλη προσοχή και να σημειώνετε, όπως πάντα, να σημειώνετε τα πιο τρανταχτά σημεία που σας αφορούν για να μην τα ξεχάσετε. Λοιπόν, ένα σχόλιο ο Βαγγέλης, καλησπέρα. Γεια σου Βαγγέλη. Δεν θα μου έκανε καθόλου εντύπωση αν ισχύει η συσχέτιση Ιπατίας Αγίας Εκατερίνης. Ποσειδώνιος, σίγουρα η ιστορική διήγηση τους, Ιπατίας Αγίας Εκατερίνης, έχουν ομοιότητες μεταξύ τους. Βαγγέλης, 6 άτομα ψήφισαν όχι δεν ήταν, 3 άτομα θα απαντήσω μετά το βίντεο και 2 άτομα ναι 100%. Ο Βαγγέλης είναι φοβερός στην ανάλυση. Θα τα δούμε σε λίγο για ποιο λόγο τα ψήφισαν. Λοιπόν, ο Ποσειδώνης λέει απλά εγώ ψήφισα ό,τι ψήφισα γιατί ξέρω ότι οι χριστιανοί της έκαναν της Ιπατίας αντιγραφή επικόλληση. Λέει ο Ποσειδώνιος. Ο Ποσειδώνης είναι ήδη σίγουρος. Λοιπόν, ενώ ο Άλεξ λέει για την Ιπατία που την κάνανε Αγία Κατερίνη μου το είχαν πει προφανώς εννοείς χριστιανοί Ορθόδοξοι, ιδιαίτερα απορρομένοι με την Ορθοδοξία. Είχα μείνει έκπληκτος και αναρωτιόμουν πόσο θράσος είχαν να το κάνουν αυτό. Δηλαδή, ο Αλέξανδρος λέει, παιδιά, ήδη σε ένα προήμιο αυτόν που πρόκειται να πούμε, ότι κάποιοι χριστιανοί Ορθόδοξοι του το είχαν παραδεχτεί. Εντάξει, και δεν εννοείται προφανώς εμέσως πλην σαφώς, του το είχαν πει άμεσα, ότι δηλαδή έγινε όντως αντιγραφή επικόλληση στην Ιπατία. Τώρα, το γιατί έγινε αντιγραφή επικόλληση και για το αν έγινε αντιγραφή επικόλληση, θα δούμε ότι πρέπει μάλλον να υπάρχει μια λογική, λέω εγώ. Διότι έπρεπε με κάποιον τρόπο ο θάνατος, ο μαρτυρικός της Αγίας Ιπατίας, που έλεγα να πω, της Αγίας Ιπατίας, να παραλλαχτεί, προκειμένου να φύγει από πάνω τους φυσικά η ρετσινιά και να δημιουργηθεί ένα άλλο πρόσωπο, το οποίο επίσης έτυχε να είναι αλεξανδρινής προέλευσης εξ Αιγύπτου, εντάξει, ώστε να τελειώσει το αφήγημα της Αγίας Ιπατίας. Τώρα, έγινε έτσι ή δεν έγινε, θα το δείτε στην πορεία, οπλιστείτε με υπομονή, σας παρακαλώ πολύ,
οπλιστείτε με υπομονή, διότι πρόκειται για ένα πάρα πολύ μεγάλο βίντεο. Ο Βαγγέλης είπε 11 η ώρα πρέπει να φύγει. Είναι ένα πολύ μεγάλο βίντεο, οπότε θα κάνετε υπομονή και θα προχωράμε σιγά σιγά και θα βλέπω τα σχόλιά σας. Τα σχόλια, αν μπορούμε σήμερα, να είναι εντός του θέματος, διότι θα έχουμε αλλιώς πρόβλημα, διότι είναι πάρα πολύ μεγάλο σε έκταση το σημερινό. Πάμε να ξεκινήσουμε όμως, παιδιά, με την Αγία Εκατερίνη της Αλεξάνδρειας, να δούμε λίγο κάποια πράγματα σχετικά με την ζωή της, να ακούσετε προσεκτικά και φυσικά μετά μπορούμε να βγάλουμε τα δικά μας συμπεράσματα. Η Αγία λοιπόν Εκατερίνη, γνωστή και ως Μεγαλομάρτυρας Αγία Κατερίνη, σύμφωνα με τους υμνολόγους της Ορθοδόξης Εκκλησίας, 282-305, δηλαδή έζησε μόλις 23 χρόνια, εντάξει. Έγινε Αγία επειδή έμεινε ακλόνητη στα πιστεύω της παρά τις πιέσεις και τα βασανιστήρια που υπέστη κατά τον πρώιμο 4ο αιώνα. Εντάξει. Λοιπόν, τι ακριβώς έγινε? Έζησε την εποχή του Μαξιμίνου, ο οποίος ήταν, λέει, απόλυτος άρχοντας της Αιγύπτου, ιδιαίτερος χριστιανομάχος, ο οποίος ήταν βασιλικού γένους, ήταν ιδιαίτερη χριστιανομάχος, λέει αυτή, και βασιλικού γένους, κόρη του αριστοκράτη τότε Κόνστα, μας δηλώνουν. Έτυχε μεγάλης μόρφωσης και ήταν κάτοχος της λατινικής γλώσσας καθώς και της ελληνικής φιλολογίας. Σπούδασε φιλοσοφία, ρητορική και πολλές ξένες γλώσσες της εποχής της. Από νεαρή ηλικία προσελκύστηκε από την χριστιανική διδασκαλία, την οποία μελέτησε και αφού ασπάστηκε τον χριστιανισμό, εργάστηκε με έντονη δράση και ενθουσιασμό για την διάδοσή του, επιτυγχάνοντας πολλά χάρη της ρητορικής της δυνότητας και των πολλών γνώσεών της. Τώρα, το ποιοι έγραψαν για την Αγία Κατερίνη σαν να είναι ιστορικό πρόσωπο έχει πολύ μεγάλη σημασία, εντάξει, διότι μιλάμε για μια εποχή που είναι λίγο πολύ καταγεγραμμένη και θα το δούμε στην πορεία. Την Εκατερίνη, εκτός της σοφίας και των αρετών της, την διέκρινε και το σπάνιο κάλος της μορφής της, ήταν δηλαδή όμορφη. Λέγεται ότι στην ηλικία των 18 ετών επισκέφτηκε τον Ρωμαίο Αυτοκράτορα, ο οποίος ήταν πιθανόν ο Μαξιμίνος ο δεύτερος ή ο Μαξέντιος, και προσπάθησε να τον πείσει για το ότι ήταν εσφαλμένη η διωγμή που διεξήγε εναντίον των χριστιανών. Πέτυχε, λέει, όμως, να μεταστρέψει στον χριστιανισμό την γυναίκα του Αυτοκράτορα. Εντάξει, να δω λίγο αν υπάρχουν πρώτα σχόλια. Ο Μπίστ συνέφηκε, γεια σου Μπίστ, για την Ιπατία δεν ξέρω σίγουρα, όμως αυτό που μπορώ να πω με σιγουριά, λέει, είναι ότι η Παναγία είναι μια διαγραφή της Θεάς Αθηνάς. Αυτό είναι αντικείμενο για άλλο βίντεο, πάρα πολύ πιθανόν όμως να είναι και έτσι. Ο Βαλάντης λέει, εγώ πάντως έχω πάει στο μοναστήρι της στην Αίγυπτο και πραγματικά είναι ένα καταπληκτικό κάστρο μοναστήρι. Βαλάντη, θα το δούμε αυτό στην πορεία σχετικά με το μοναστήρι, διότι έχουμε μια πληροφορία που είναι πραγματικά καταπληκτική. Θα δεις τι εννοώ. Ο Δημήτρης λέει, αφού άνοιξα τα ακασικά αρχεία και μετά από κάτι αστρικές προβολές εννοεί, όντως η Αγία Κατερίνη είναι η Ιπατία. Παπουτσής εγγύηση, λέει. Λοιπόν, συνεχίζω. Τούτο, λέει, εντάξει, δηλαδή πέτυχε να μεταστρέψει, λέει, την γυναίκα του Αυτοκράτορα. Τούτο προήλθε από μια σύγχυση με μια ωραιότατη αριστοκράτισσα της Αλεξανδρίας που είχε αποκρούσει τις ακόλαστες προτάσεις του Μαξιμίνου και εξ αυτού τιμωρήθηκε με δέσμευση όλης της περιουσίας από αυτόν, της οποίας στην ιστορία είχε γράψει ο εκκλησιαστικός συγγραφέας του 4ου αιώνα Ευσέβιος, τον οποίο Ευσέβιο, παιδιά, θα μιλήσουμε σε άλλο βίντεο. Πολλά. Η σύγχυση, λέει, όμως αυτή διαλύθηκε πρώτα από την διαπίστωση ότι ουδέμια τέτοια λεπτομέρεια του βίου της Αγίας δεν αναφέρεται στη βιογραφία εκείνης και ούτε του μαρτυρικού της θανάτου, γενικά δεν έχουμε πολλά στοιχεία, αλλά και από στοιχεία, σχόλια από άλλο συγγραφέα βεβαιώνεται ότι η Αλεξανδρινή αριστοκράτισσα λεγόταν Δωροθέα. Πάντως, λέει, η Αγία Κατερίνη από πολύ μικρή ηλικία είχε δείξει ασυνήθη ευσέβεια και προσήλωση στα θεία, όπου και ο θρύλος ότι δέχτηκε το δαχτυλίδι πνευματικής μνηστείας από μέρους του Χριστού, γεγονός το οποίο εμένα προσωπικά, παιδιά, νομίζω με οθεί να πιστέψω ότι μιλάμε για παράνοια, με συγχωρείτε κιόλας. Δέχτηκε το δαχτυλίδι πνευματικής μνηστείας από μέρους του Χριστού, που της προσκόμισε η αϊπάρθενος μητέρα του
ή κατά άλλους ο ίδιος. Δηλαδή ότι ο Χριστός ή η μητέρα του της πήγε ένα δαχτυλίδι, εντάξει, και την έκανε στην ουσία πνευματική μνηστή του. Ουδέν σχόλιο. Για την δράση και τη ζωή της Αγίας δεν υπάρχουν ιστορικές πληροφορίες. Έμφραγμα. Άλλη μία. Για την δράση και τη ζωή της Αγίας δεν υπάρχουν ιστορικές πληροφορίες. Έμφραγμα. Εντάξει. Κανένας ιστορικός δεν την αναφέρει. Έμφραγμα. Και ούτε ένας μάρτυρας δεν επιβεβαιώνει την ύπαρξή της και μέχρι το τέλος του 9ου αιώνα. Wikipedia. Έμφραγμα. Wikipedia. Έμφραγμα. Μέχρι το τέλος του 9ου αιώνα και με δεδομένο ότι η εποχή του μαρτυρικού της θανάτου προσδιορίστηκε περί το 305 μετά Χριστόν, υπάρχει σιωπή 5 αιώνων, η οποία είναι αδύνατον να μην προσδώσει στις κατοπινές πληροφορίες κάποιες αοριστείες, χωρίς αυτές όμως να σημαίνουν πως η σχετική παράδοση περί της Αγίας Εκατερίνης στερείται ιστορικής βάσης. Διακοπή για έμφραγμα, ανάνυψη, πάμε, ανάνυψη, οξυγόνο, εντάξει, το φιλί της ζωής και ξανά από την αρχή. Θα δω τα σχόλιά σας και ξανά από την αρχή για να το χωνέψουμε λιγάκι. Λοιπόν, Βαγγέλης ήταν παρθένα φιλόσοφος, έκανε κοινωνικό αλλά και επιστημονικό έργο και οι χριστιανοί την κάνανε μάγισσα και ετέρα, θα πω εγώ. Λοιπόν, περίμενε για να το δούμε αργά. Προς το παρόν θέλω λιγάκι να ψιλοσυνέλθετε, γιατί εγώ ακόμα δεν μπορώ να συνέλθω. Δεν μπορώ να συνέλθω, διότι πρέπει να το ξαναδιαβάσω άλλη μια φορά, εντάξει, γιατί αυτή η παράγραφος νομίζω πως είναι σήμερα σε αυτό το βίντεο όλο το ζουμί. Όλο. Όταν λέμε όλο το ζουμί. Και στη συνέχεια θα υπάρξει και σχετική στοιχειοθέτηση. Απόδειξη δύσκολα που μπορούμε να κάνουμε. Και σχετική στοιχειοθέτηση σχετικά με το γιατί. Λοιπόν, ακούστε. Ξανά. Για τη δράση και τη ζωή της Αγίας δεν υπάρχουν ιστορικές πληροφορίες. Μια εποχή που η Αλεξάνδρεια είναι στην ακμή της. Μια εποχή που οι Αλεξανδρινοί είναι όλοι μορφωμένοι. Γράφουν αβέρτα. Παίρνουν φωτιά τα χέρια τους. Εντάξει. Κλασικά, να μην ξεχνάμε για τις βιβλιοθήκες και λόγιους και μορφωμένους και συγγραφείς που είχε η Αλεξάνδρεια. Μόρφωση επίπεδο. Κανένας ιστορικός δεν την αναφέρει. Κανένας απολύτως. Ούτε ένας μάρτυρας δεν επιβεβαιώνει την ύπαρξή της. Και μέχρι το τέλος του 9ου αιώνα π.Χ., δηλαδή μέχρι το τέλος του 800 φεύγα, θυμηθείτε ότι ο θάνατος της είναι το 305 μετά Χριστόν. Μεσολαβούν δηλαδή, πόσα χρόνια παιδιά μεσολαβούν, γύρω στα 500 με 600 χρόνια, εντάξει, και υπάρχει σιωπή 5 αιώνων, η οποία είναι αδύνατο να μην προσδώσει στις κατοπινές πληροφορίες κάποιες αοριστείες. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε παιδιά, λοιπόν, περιμένω σχόλια. Λέει ο Βαλάντης, αυτό που πραγματικά μου προξένησε μεγάλη περιέργεια ήταν το εξής. Μέσα στο μοναστήρι έχει 2 εκκλησίες, στις οποίες στην μία επιτρεπόταν να μπουν μόνο Ρώσοι και στην δεύτερη όλοι οι άλλοι. Ο Βαλάντης αναφέρει για το μοναστήρι της Αγίας Εκατερίνης. Θα το δούμε σε λίγο αυτό. Δεν υπάρχουν, λέει, ιστορικές πηγές. Ο Ποσειδώνιος και γελάει
και λέει το σανό πάει σύννεφο. Έτσι είναι Ποσειδόνιέ μου, διότι εδώ μιλάμε, αδέρφια μου, για μια περίοδο η οποία είχε ιστορικούς, μιλάμε για μια περίοδο όπου οι Ρωμαίοι ακόμα έγραφαν, δεν είχαν ξεχάσει να γράφουν, εντάξει. Λοιπόν, μια περίοδος η οποία είναι πριν την αυγή των Μεδιολάνων. Το 313 μετά Χριστόν ψηφίστηκε το διάταγμα των Μεδιολάνων, εντάξει, που σημαίνει ότι λίγο πολύ ακόμα οι εθνικοί αλλά και οι λόγοι κρατούσαν. Λοιπόν, και πάμε να το συνεχίσουμε αυτό. Σύμφωνα με τον Ρουφίνο, το πρώτο όνομα της Αγίας Εκατερίνης ήταν Δωροθέα. Εν τω μεταξύ βλέπω ότι αυτά που σας διαβάζω τώρα, εκτός από τον Ποσειδόνιο, δεν το σχολιάζετε. Τώρα, δύο λατινά. Ή δεν σας έπεισα, που το θεωρώ λίγο αβέβαιο, ή δεν σας άρεσαν αυτά που ακούσατε, ή απλά έχετε μείνει και δεν ξέρετε τι να γράψετε. Αυτό το περιμένω σε λίγο. Να μου το απαντήσετε σε λίγο αυτό. Λοιπόν, σύμφωνα με τον Ρουφίνο, το πρώτο της όνομα ήταν Δωροθέα. Μετά την βάφτισή της όμως έλαβε το όνομα Εκατερίνα, αυτή δηλαδή που είναι πάντα καθαρή και αγνή. Και μας λέει εδώ πέρα μια ετυμολόγηση του όνοματος, ότι το όνομα Εκατερίνη προέρχεται από δύο ελληνικές λέξεις, το ακούω πρώτη φορά αυτό, εν καθαρινά, εν σημαίνει πάντα, εν καθαρινά, δηλαδή η πάντοτε αγνή. Ούτε αυτό, παιδιά, το ήξερα, ότι δηλαδή το όνομα Εκατερίνη έχει ελληνική και μάλιστα αρχαιοελληνική προέλευση από το εν καθαρινά, και μάλιστα, όπως θα δούμε σε λίγο, ακριβώς παρόμοια έκφραση υπάρχει και στα αραβικά, στα αιγυπτιακά. El Katarin, όπου η έκφραση El Katarin σημαίνει η πάντοτε αγνή. Ακριβώς το ίδιο δηλαδή με το εν καθαρινά. Εντάξει. Κρίμα που δεν είναι εδώ nobody. Είμαι σίγουρος πως θα του είχε αρέσει πάρα πολύ αυτή η ετυμολόγηση. Λοιπόν, τώρα ο Βαγγέλης λέει 9 άτομα ψήφισαν, όχι δεν είναι. 8 άτομα ψήφισαν, θα απαντήσω μετά το βίντεο, και 4 άτομα ναι. Βαγγέλη, θα το δούμε στο τέλος τελικά αυτό, το τι ακριβώς θα προκύψει. Λοιπόν, ανάλογο στο όσο θα προχωράει το βίντεο, εντάξει, και φυσικά τι θα γίνει. Ενώ μεταξύ ο Πάνος Αλ έγραψε ένα μήνυμα. Γεια σου καταρχάς Πάνο, νομίζω πως είναι η πρώτη φορά που είναι μαζί μας. Λοιπόν, και τώρα να συνεχίσω. Αποτέλεσε, λέει, αντίπαλο δέος στην Ελληνίδα φιλόσοφο Ιπατία κατά τη μεοσαιωνική σκέψη όμως, όχι εκείνη την περίοδο. Να δούμε δηλαδή να γράφονται διάλογοι, αντίλογοι, μάχες, ρητορικοί αγώνες η μία με την άλλη, εντάξει. Αποτέλεσε αντίπαλο δέος κατά την μεσαιωνική σκέψη, εντάξει. Δηλαδή, ξέρετε τι σημαίνει αυτό, 1000 χρόνια αργότερα εν ολίγης. Παρόμοια με την Ιπατία, λέγεται ότι ήταν σοφή, ιδιαιτέρως όσον αφορά στη φιλοσοφία και τη θεολογία, πολύ όμορφη, αγνή, και ότι δολοφονήθηκε άγρια λόγω της δημόσιας έκθεσης της πίστης της. Βέβαια όλα τα προηγούμενα σας θυμίζουν κάποια? Όμορφη, αγνή, σπουδαγμένη, σοφή, εντάξει, και δολοφονήθηκε άγρια λόγω της δημόσιας έκθεσης της πίστης της. Όλα αυτά δεν σας κάνουν να πάτε να πατήσετε το κουμπάκι του ναι? Μέχρι στιγμής. Θα δούμε σε λίγο το γιατί. 105 χρόνια, μας λέει τώρα εδώ η Wikipedia, πριν από τον θάνατο της Ιπατίας, εντάξει, αν και τα πρώτα κείμενα που την αναφέρουν, εντάξει, ή οι διάφορες παραλλαγές τους χρονολογούνται πάρα πολύ αργότερα. Τώρα, εσείς τι λέτε?
Δεν υπάρχει περίπτωση, εφόσον γράφτηκαν τα κείμενα σχετικά με την Αγία Κατερίνη το 890 και το 900 και το 920 μετά Χριστόν, δεν μπορούσαν αυτοί, πιστεύετε, να δουν πότε πέθανε η Ιπατία? Το 400 κάτι. Ωραία. Ας βάλουμε την Εκατερίνη 100 χρόνια πριν. Γιατί, για να μην έχουμε και κανένα ζήτημα και μας πούνε ότι ξέρεις και καλά είναι η ίδια. Εντάξει. Να την βάλουμε 100 χρόνια πριν αυτήν και να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Τώρα, ερώτηση. Ερώτηση για πολύ δυνατούς λύτες. Ερώτηση. Ετοιμαστείτε. Αυτοί που γράψανε για την Εκατερίνη 600 χρόνια μετά τον θάνατο της Αγίας Εκατερίνης και της Ιπατίας, από πού βρήκαν τις πληροφορίες τους? Έμφραγμα. Άλλη μια. Αυτοί που γράψαν για την Αγία Κατερίνη και τον βίο της και τον θάνατό της, τον μαρτυρικό της θάνατο, από πού βρήκαν τις πληροφορίες, αφού δεν υπήρχαν σύγχρονοι της ιστορικοί που να έγραψαν για αυτήν? Βάλτε και από δίπλα ένα ΟΕΟ. Ελληνισμός εναντίον χριστιανών 1-0 τουλάχιστον, 2-0 βασικά, γιατί πιο πάνω είχαμε αναφέρει ότι για την δράση και τη ζωή της Αγίας δεν υπάρχουν ιστορικές πληροφορίες. 2-0. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τώρα τελικά ποιος ήταν αυτός ο οποίος έγραψε για αυτήν. Λοιπόν, και πάμε να δω λίγο τα σχόλιά σας πρώτα. Αλέξανδρος, οι περισσότεροι χριστιανοί μας δίνουν μια δημιουργική ασάφεια γενικώς σε πολλά θέματα και λίγα λες. Ο Δημήτρης ο Τατσιόπουλος λέει: πραγματικά τα όσα παραθέτεις είναι άκρως αποκαλυπτικά. Μου φαινόταν αδιανόητο ότι μπόρεσαν να μετατρέψουν μια σπουδαία φιλόσοφο σε μια ανύπαρκτη Αγία. Και εγώ στην αρχή, Δημήτρη μου, αυτό νόμιζα. Τώρα όμως έχει αρχίσει και ο κεφαλός μου λίγο ξεκλειδώνει μετά από τα εμφράγματα. Ο Γρηγόρης λέει: όλη η γνωστή ιστορία είναι κατασκευασμένη, χακευμένη θα λέγα κι εγώ. Εγώ δεν πιστεύω σε καμία περιγραφή όσον αφορά τους Αγίους. Ο Μπίστ λέει: είμαστε το ίδιο να ξέρεις. Ο Μπίστ λέει: προφανώς οι περισσότεροι, αν όχι όλοι οι Άγιοι της Εκκλησίας, είναι απομιμήσεις αρχαίων φιλοσόφων και θεών, εφόσον η επίκληση στο συναίσθημα είναι φοβερό δόλωμα στα μάτια των ανθρώπων. Μπίστ, θα καρφιτσώσω το μήνυμά σου προς το παρόν τέρμα πάνω για να φαίνεται. Εν τω μεταξύ, καλωσορίζω στην παρέα μας και τον φίλο μου τον Nobody. Νόμιζα ότι θα άρχιζες, λέει, το live στις 11. Τι έχασα? Θα το δεις σε λίγο, αδερφέ. Δεν έχασες υπερβολικά πολλά πράγματα, πέραν του γεγονότος ότι δεν υπάρχουν ιστορικές αναφορές για την ζωή της Αγίας Εκατερίνης. Εντάξει. Λοιπόν, μόλις ήρθε, λέει ο Nobody. Επίσης, Nobody, να σου πω ότι έχασες την ετυμολόγηση του ονόματος Εκατερίνη από τις αρχαίες ελληνικές λέξεις μισό λίγο να το ξαναβρω. Καθαρίνα, είναι το σωστό? Λοιπόν, καθαρινά, το οποίο σημαίνει η πάντοτε αγνή. Λοιπόν, και φυσικά αυτό το η πάντοτε αγνή για μένα είναι για την Ιπατία. Λοιπόν, μου μυρίζει αντιγραφή, λέει ο Ποσειδόνιος, και ο Πάνος μου λέει συνέχισε έτσι. Ο Ποσειδόνιος λέει ΟΕΟ. Ναι, και φυσικά είναι αυτό το ΟΕΟ, διότι αρχίζει τουλάχιστον και γίνεται ξεκάθαρο το πράγμα. Πού πηγαίνει η βάρκα δηλαδή, προς τα πού κατευθύνεται, παιδιά. Πιστέψτε όμως, είναι ακόμα πάρα πολύ νωρίς. Ακόμα δεν έχουμε πει σχεδόν τίποτα, διότι υπάρχουν κι άλλοι οι οποίοι θα μας βοηθήσουν σε αυτό μας το τεράστιο ταξίδι σήμερα που κάνουμε, και πραγματικά θα ήθελα να το κοινοποιήσετε το βίντεο στο Facebook για να το δει πάρα πολλοί κόσμος, προκειμένου να καταλάβει τι ακριβώς λείπει εδώ πάνω. Λοιπόν,
Πάμε να δούμε, παιδιά, για την παράδοση της Αγίας Εκατερίνης. Σύμφωνα με τα στεναξάρια της Αγίας Εκατερίνης, όταν πληροφορήθηκε, λέει, ο αυτοκράτορας Μαξιμίνος όσα διαδίδονταν περί των ιδεών και τρόπου ζωής της Αγίας, ανέθεσε σε 50, λέει, προσέξτε τώρα την υπερβολή, προσέξτε τώρα, παιδιά, την Ιουδεοχριστιανική υπερβολή στο μεγαλείο της. Έφραγμα. Ο αυτοκράτορας Μαξιμίνος ανέθεσε σε 50 ή κατά άλλους, πάντα υπερβολικοί χριστιανοί, 150 περίφημους ρήτορες, όλους τους έσκησε. Ο αριθμός χαρακτηρίζει, λέει, την ρητορική δεινότητα της Αγίας, η οποία πέθανε στα 23, δηλαδή ήδη από τα 18 με 20 της ήταν φοβερή ρήτορας, εκεί που απέτυχαν 50 και 100 ρήτορες, εκεί που οι αρχαίοι Έλληνες έπρεπε να φτάσουν στην ηλικία, στην όριμη ηλικία των 30 φεύγα, 40 φεύγα, 50 φεύγα, για να γίνουν λοιπόν ρήτορες. Και απορώ ποιους διάβαζε και έγινε καλή ρήτορας. Λοιπόν, αυτή μπόρεσε δηλαδή τόσο νέα, έτσι, να ξεπεράσει σε ρητορική δυνότητα 50 με 150, λέει, ρήτορες. Εντάξει, και ανέθεσε λοιπόν, λέει, ο αυτοκράτορας αυτούς όλους να συζητήσουν μαζί της προκειμένου να τις αποδείξουν το αβάσιμο, εντάξει, των ιδεών και στρεβλών δοξασιών της. Πρέπει αυτή η 150 να ήταν πραγματικά πολύ μεγάλη μπούφη, μάλλον. Εντάξει, για να μπόρεσε μια 20χρονη να τους αλλάξει τα φώτα. Λοιπόν, το αποτέλεσμα, λέει, που επιδίωξε ο αυτοκράτορας ήταν, λέει, το αντίθετο. Η Εκατερίνη, με την κομψότητα του λόγου της και των επιχειρημάτων της, τι ακριβώς τους είπε, τι ακριβώς συζητήθηκε? Άνω τελεία. Έχουμε κάποιο έγγραφο που να αποδεικνύει τι ακριβώς ήταν αυτό πάνω στο οποίο την ρώτησαν και η απάντηση που πήραν ήταν τόσο αποστομωτική? Όχι, παιδιά. Εντάξει, αυτά όλα είναι παραφιλολογία και φήμες. Εντάξει, διότι υπάρχει ένα απολυτίκιο της Αγίας που λέει «Εφήμωσε λαμπρός τους κομψούς των ασεβών του πνεύματος την μαχαίραν». Εντάξει, εφήμωσε λαμπρός τους κομψούς των ασεβών του πνεύματος την μαχαίραν. Είναι ένα απολυτίκιο. Δεν μας λέει όμως βέβαια πάνω σε τι συζήτησαν και πώς τους τάπωσε. Εντάξει. Αλλά ακόμα και τα σοφά της επιχειρήματα με την πιστική ανάπτυξη των ιδεών της κατάφεραν, λέει, να προσελκύσουν αυτούς οι οποίοι τελικά ασπάστηκαν τον χριστιανισμό. Όταν ο αυτοκράτορας έμαθε το αποτέλεσμα, οργίστηκε τόσο που διέταξε τη θανατική καταδίκη όλων στην πυρά στον μέσον της πόλης και την Εκατερίνη σε μαρτύρια μέχρι θανάτου. Εδώ, παιδιά, είναι που σε λίγο θα ρίξουμε πάρα πολύ γέλιο, διότι πραγματικά αν αυτά τα οποία άντεξε αυτή η γυναίκα τα άντεχαν σήμερα στην εποχή μας οι Ουκρανοί από τους Ρώσους, θα είχαμε περίπου 10 με 20 και 30.000 Αγίους μόνο από την Ουκρανία. Λοιπόν, και θα δείτε σε λίγο για ποιο λόγο το λέω αυτό. Λοιπόν, nobody, αυτό που λες μου θυμίζει τις εκφράσεις έτερον, εκάτερον και εσαΐ. Υπάρχει και αυτή η ετυμολόγηση, για άλλη φορά όμως, nobody, κάτι με το έτερον, εκάτερον υπάρχει μια τέτοια ετυμολόγηση, θα το δούμε. Ο Κανακάρης λέει, έφτιαξαν την ιστορία οι χριστιανοί όπως τους βόλευε. Ο Ποσειδώνιος λέει, πάντως το καράβι δεν οδεύει ως προς την Ανατολή, διότι οι βοσκοί της ερήμου δεν ξέρουν τα να επιπλέουν. Και όχι μόνο. Ο Βαγγέλης λέει, εδώ τον Σοκράτη, τον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη τους έκαναν πρόδρομους και προφήτες του Χριστού και ότι προσκυνούσαν τον Γιαχβέ και τους έχουν στο Άγιο Όρος ως Αγίους χωρίς στεφάνι γιατί δεν έχουν βαφτιστεί. Πάμε να γελάσουμε λίγο, λέει ο Ποσειδώνιος. Θα το δεις σε λίγο αυτό, Ποσειδώνη, έχει πολύ γέλιο αυτό που θα πούμε σε λίγο. Ενώ ο Βαγγέλης, παιδιά, αυτό που είπε είναι όντως έτσι. Τους έχουν, λέει, χωρίς στεφάνι, τους θεωρούν και καλά προδρόμους. Βαγγέλη μου, από αυτούς πήραν
τα όποια ρητορικά τους όπλα, εντάξει, από αυτούς πήραν τα όποια ρητορικά και θεολογικά όπλα, Πλάτωνα και Πρόκλο, και από τις σχολές που υπήρχαν, τις πλατωνικές ακαδημίες της Ανατολής, όσες είχαν αφήσει όρθιες. Εντάξει, εν τω μεταξύ βλέπω το όχι δεν είναι, αρχίζει και μειώνεται, παιδιά. Όσο περνάει το βίντεο, ξεκίνησε με 100% το όχι δεν είναι και τώρα έχει φτάσει να είναι στο 35 με 37%. Λοιπόν, και πάμε να δούμε, παιδιά, σε λίγο αυτό που έλεγα, να συνεχίσουμε αρχικά με τον βίο της και να φτάσουμε να δούμε, παιδιά, πως αυτή η γυναίκα δεν ήθελε να πεθάνει με τίποτα, υποτίθεται, και μετά πέθανε. Εντάξει, γιατί έπρεπε με κάποιον τρόπο τελικά όντως να πεθάνει, προκειμένου να αγιοποιηθεί. Εντάξει, θα τα δούμε σε λίγο. Προχωράω εγώ, εσείς παρακολουθήστε, θα τα λέμε πολύ αργά για να τα καταλαβαίνετε και πάμε. Στην αρχική φυλάκιση η νεαρή Αγία υπέμεινε τις πιέσεις, όπως πάντα αυτοί οι άνθρωποι αντέχουν τις πιέσεις, και τις κακουχίες με θάρρος και υπομονή που αντλούσε από τη δύναμη της βαθιάς της πίστης. Όταν στη συνέχεια έμαθε η Αυγούστα Φαυστίνα τον λόγο της καταδίκης της Αγίας, θαύμασε την καρτερικότητά της και ζήτησε να την επισκεφτεί, η οποία έγινε και με συνοδεία, προσέξτε πάλι την υπερβολή, 200 στρατιωτών υπό τον φρούραρχο Πορφυρίωνα ή Πορφύριο, οι οποίοι τελικά κατηχήθηκαν στη νέα θρησκεία. Όπως πάντα, παιδιά, αυτή η χριστιανική υπερβολή, να την φοβάστε, είναι ύπουλη και ύποπτη και μεθοδευμένη, να το ξέρετε. Δηλαδή 200 άτομα πήρε μαζί της η Φαυστίνα, εντάξει, μαζί με τον φρούραρχο των Πορφυρίωνα ή Πορφύριο, και όλοι μαζί γίναν χριστιανοί. Όλοι μαζί, εντάξει, απίστευτο, δεν έμεινε ούτε ένας άπιστος. Λοιπόν, τότε ο αυτοκράτορας διέταξε τον αποκεφαλισμό της Φαυστίνας και της ακολουθίας της και την τελική πλέον εκτέλεση της Αγίας. Μέσον θανάτωσης, λέει, ήταν ο τροχός βασανιστήριων. Όσοι δεν ξέρετε τι είναι, υπάρχει παραπομπή στην Wikipedia, που έμοιαζε με τροχό η περιφέρεια του οποίου έφερε καρφιά που ετίθετο σε κίνηση με σκοινιά και τροχαλίες, πλησιάζοντας αργά το ιστάμενα δεμένο σώμα του καταδίκου, με συνέπεια τις αρχικές εκδορές μέχρι θανάτου. Λοιπόν, ο Θρύλος στο σημείο αυτό αναφέρει πως τα καρφιά του τροχού, εδώ είναι, παιδιά, που αρχίζω και γελάω, πάμε, είναι το πρώτο, δηλαδή είναι το πρώτο που αρχίζω και παθαίνω μια μέθη γέλιου, δηλαδή στην ουσία, δεν μπορώ να κρατηθώ, παιδιά, με συγχωρείτε, αλλά δεν μπορώ, δεν αντέχω. Πάμε. Ο Θρύλος στο σημείο αυτό αναφέρει πως τα καρφιά του τροχού, όταν πλησίασαν το σώμα της Αγίας, αυτά ένα-ένα αποσπόταν ή θραβόταν, δηλαδή έσπαζαν. Ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και σήμερα στην περιοχή της Ουκρανίας. Δηλαδή το βλέπουμε συνέχεια. Οι Ρώσοι τους πυροβολάνε και τα βλήματα των Ρώσων, τα πυρομαχικά, γυρίζουν όλα πίσω. Όλα. Χριστιανοί Ορθόδοξοι με χριστιανούς Ορθόδοξους. Όλα γυρίζουν πίσω στα βλήματα. Επίσης, παιδιά, να σας πω ότι τα μαχητικά των Ρώσων, όταν ρίχνουν βόμβες πάνω στα κτίρια, με το που είναι να πέσουν πάνω στο κτίριο, εντάξει, επεμβαίνει το μαγικό το χέρι, παιδιά, της Θείας Πρόνοιας και την βόμβα, την οβίδα, την ξαναστέλνει πάνω στο διάστημα, εντάξει, στην ατμόσφαιρα. Και φαντάζομαι ότι μπορείτε να συνεχίσετε να κάνετε τους ίδιους συνειρμούς με τα τάγκς των Ρώσων, τα οποία όταν πάνε να πατήσουν ένα αυτοκίνητο όπου επεμβαίνουν Ουκρανοί, σταματάει μέσω της Θείας Χάρης το τάγκς και δεν μπορεί άλλο ο χειριστής του να το χρησιμοποιήσει. Κολλάει, λέει, εκεί πέρα, εντάξει, κολλάει, λοιπόν, το τάγκς, δεν μπορεί να αλλάξει ταχύτητες και μένει εκεί. Και κανείς δεν ξέρει, παιδιά, πώς έγινε αυτό το θαύμα. Εντάξει, για να καταλάβετε τώρα γιατί μιλάμε όταν ακούω τη λέξη θρύλος. Θρύλε Θεέ μου, Ολυμπιακέ μου. Θρύλος.
Όχι, δεν είμαι Ολυμπιακός, απλά με το που ακούω τη λέξη θρύλος μου πάει κατευθείαν αυτό στο μυαλό. Λοιπόν, και συνεχίζω. Κατά άλλο θρύλο, περίμενε γιατί έχει και συνέχεια. Λοιπόν, ο Βαγγέλης λέει, πες 20, πες 50 λέει, πού να χωρέσουν λέει 200 και 201 ακριβώς, ενώ ο Ποσδόνης λέει στους Εβραίους αρέσουν τα υψηλά νούμερα και εγώ θα πω και οι υπερβολές, όλοι φυσικά γελάνε. Καλησπέρα και στην φίλη μας την Νίκη την Βίτχοφ, άργησες λίγο Νίκη, δεν πειράζει, δεν έχεις χάσει τίποτα, ακόμα δίνουν πόνο και είμαστε πολύ στην αρχή. Λοιπόν, ο Ποσειδώνιος λέει και εν τέλει εξαφανίζονται και γκρεμίζουν αρχαίους ναούς λέει και τους βρίζει, λοιπόν ακριβώς. Ενώ ο Νόμπατι λέει, αν δεν κάνω λάθος, ύποπτο είναι και το γεγονός ότι οι χριστιανοί αριθμούν με ζυγούς αριθμούς 200, 140, 620 αντί με μονούς, έτσι. Χρησιμοποίησα λέει τυχαίους αριθμούς. Ναι, θα μπορούσαν και αυτό, αλλά θα δούμε και σε λίγο γιατί. Ο Γρηγόρης λέει έγινε θαύμα. Λοιπόν, όχι φίλε λέει ο Βαγγέλης, τα των Ρώσων είναι χριστιανικά, μπορούν λέει και βάζει ένα τέτοιο ανθρωπάκι, ναι ακριβώς, εντάξει, μόνο αυτόν. Λοιπόν, κατά άλλον θρύλο ο εν λόγω τροχός παιδιά πριν πλησιάσει το σώμα της Αγίας φοβήθηκε και διαλύθηκε στα εξών συνετέθη, δηλαδή έγινε θρύψαλα και με λίγα λόγια αυτός ο τροχός αποσυναρμολογήθηκε. Εντάξει, αποσυναρμολογήθηκε. Λοιπόν, και δεν μπόρεσε με τίποτα να λάβει χώρα στην ουσία η εκτέλεση. Έτσι και αποφασίστηκε τελικά ο αποκεφαλισμός της Αγίας που όταν συνέβη, κρατηθείτε. Παιδιά, είναι πραγματικά πίστευτα γελία. Αλήθεια σας λέω και με συγχωρείτε πάρα πολύ αδελφοί μου χριστιανοί, αλλά όταν γράφουν κάποιοι τέτοια πράγματα, δυστυχώς πρέπει να πέσει πέλεκης, αστροπέλεκης του Διός. Πάμε. Αποφασίστηκε τελικά ο αποκεφαλισμός της Αγίας, που όταν συνέβη, οι παριστάμενοι αντιλήφθηκαν να ρέει γάλα αντί αίμα. Εντάξει παιδιά, με συγχωρείτε, αλλά πέστε μου τώρα εγώ τι να πω. Πέστε μου τώρα εσείς τι να πω. Έχει και συνέχεια. Ακούστε. Στη συνέχεια, δια άλλου θρύλου, το πάναγνο σώμα της Αγίας, είμαι βλάσφημος τώρα θα με λένε, αλλά τέλος πάντων, πιστεύω πως η ηρωνία και το σκόμμα επιτρέπονται, μεταφέρθηκε υποπτερίγων αγγέλων, λέει, ακριβώς όπως το ακούτε, εντάξει, οι πτάμενοι άγγελοι δηλαδή στην ουσία, στο όρος Σινά της ομώνυμης Χερσονήσου, όπου επί αιώνες έμεινε άταφο κατά τους βιογράφους της και την Ιερή Παράδοση μέχρι τον 6ο αιώνα. Γιατί ρε παιδιά, δεν μπορούσαν αυτοί οι άγγελοι να της φτιάξουν ένα μαυσολείο και ένα ναό? Όχι, διότι τον 6ο αιώνα ερημίτες μοναχοί της περιοχής μέσω οράματος ειδοποιήθηκαν και κατέβασαν από το όρος το σώμα της Αγίας, το οποίο και να απόθεσαν σε μαρμάρινη θήκη. Εντάξει, πιστεύω σας φαίνεται πραγματικά εξωπραγματικό όλο αυτό, έτσι, όπως και εμένα, λέω τώρα. Στη συνέχεια ενημερώθηκε ο αυτοκράτορας Ιουστινιανός, πάμε δηλαδή 250 χρόνια μετά, ο οποίος και έκτισε την Ιερά Μονή της Αγίας Εκατερίνης του Σινά και την Εκκλησία της Μεταμορφώσεως του Σωτήρος 548-565, εντός της οποίας και τοποθετήθηκε η μαρμάρινη θήκη, εξού και το όνομα της Εκκλησίας Αγία Εκατερίνη. Στη μονή αυτή διασώζεται ένα σημαντικό θησαυροφυλάκιο της πρώιμης χριστιανικής τέχνης, αρχιτεκτονικής και εικονογραφημένων χειρογράφων. Οι δε μοναχοί αυτής είναι Έλληνες. Λοιπόν,
Έχω ακόμα μία παράγραφο να σας διαβάσω, να δω λίγο αν υπάρχουν κάποια σχόλια. Ο Βαγγέλης λέει βλάσφημε. Εν τω μεταξύ, όχι, πιο πάνω είμαστε. Λοιπόν, να δω λίγο που σας είχα αφήσει. Ο Beast λέει είναι τραγικό ότι σήμερα γιορτάζουμε ως Αγίους σφαγής των προγόνων μας και ανθρώπους οι οποίοι πούλησαν τους Έλληνες, θα προσθέσω, και σχεδόν κανένας δεν ξέρει για την Ιπατία, για την οποία θα έπρεπε να υπάρχει εθνική γιορτή ως υπερασπιστή των γραμμάτων. Τρίζουν τα κόκαλα των πραγματικών Ελλήνων. Εντάξει. Λοιπόν, ενώ φυσικά συμφωνούν διάφοροι μαζί του. Μπήκε στην παρέα μας και ο Hot Nachos. Γεια σου αδερφούλη. Μα ποιοι τα πιστεύουν αυτά? Τόσο χαμηλός είναι ο δείκτης νοημοσύνης τους? Ρωτάω εγώ, λέει ο Ποσειδώνιος. Ναι. Ποιοι μπορεί να τα πιστεύουν αυτά? Ποιοι? Θέλω να τους δω αυτούς πώς μοιάζουν. Ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι? Ναι, ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι? Λοιπόν, ενώ ο Nobody, όχι, ο Alex λέει πολύ σωστή η παρατήρηση του Beast, αλλά είναι τόσο φανατισμένοι που πραγματικά δεν ξέρω αν μπορούν να δεχτούν κάτι διαφορετικό από αυτό που με μεγάλη προπαγάνδα έμαθαν. Λοιπόν, ο Γρηγόρης λέει ευτυχώς γράφτηκαν τέτοιες υπερβολές ώστε κάθε λογικά σκεπτόμενος να βγάλει τα συμπεράσματα του. Ενώ ο Nobody λέει κάπου στην ελληνική μυθολογία λέει ότι γάλα έτρεξε από στήθος κάποιας και έτσι ονομάστηκε γάλα αξίας, γαλαξίας δηλαδή, σωστά, για άλλο βίντεο. Η λέξη γαλαξίας για άλλο βίντεο, για ποιο λόγο? Λοιπόν, μάλλον την Ήρα του λένε ότι θα εννοεί. Λοιπόν, ενώ παιδιά ο Κανακάρης λέει τελικά οι χριστιανοί έχουν περισσότερη φαντασία από αυτούς του Hollywood. Διαφωνεί κανείς? Διαφωνεί κανείς? Λοιπόν, και συνεχίζω, τελειώντας δηλαδή την Κατερίνη και προχωρώντας επιτέλους στην μία και μοναδική, την Ιπατία. Σύμφωνα με μία άλλη εκδοχή του θρύλου, έχοντας απορρίψει η Εκατερίνη πολλές γαμήλιες προτάσεις, εντάξει, ήταν όμορφη, ανέβηκε στους ουρανούς. Με ποιον τρόπο? Ανέβηκε στους ουρανούς. Κατά τη διάρκεια οράματος η βαρύτητα και η φυσική υποκατάργηση. Δεν δουλεύει τίποτα στο σύμπαν. Δεν δουλεύει τίποτα στο σύμπαν. Οι χριστιανοί βρήκαν τον τρόπο, τον βρήκαν, απλά εμείς δεν το ξέραμε τόσα χρόνια. Βρήκαν τον τρόπο, παιδιά, να νικήσουν και την βαρύτητα. Εμείς εδώ πέρα όλοι, ο Γρηγόρης, ο Μπίστ, ο Κανακάρης, εμείς οι βλάσφημοι δεν μπορούμε να κερδίσουμε τη βαρύτητα. Αφού λοιπόν την κέρδισαν τη βαρύτητα, ας φτιάξουν και καμία αντιβαρυτική συσκευή να πηγαίνουμε και εμείς μαζί τους, εμείς οι άπιστοι. Πάμε. Ανέβηκε στους ουρανούς κατά τη διάρκεια οράματος και μνηστεύτηκε τον Χριστό από την Παρθένο Μαρία. Ανάσες. Δηλαδή, με λίγα λόγια, τι μας λέει εδώ, παιδιά? Παντρεύτηκε τον Χριστό, ο Χριστός έχει και γυναίκα. Ξυπνήστε. Χριστιανοί ανά τον κόσμο, χριστιανοί ανά τον κόσμο, ξυπνήστε. Ο Χριστός έχει και γυναίκα. Το ξέρει κανείς αυτό? Την Αγία Κατερίνη. Και μάλιστα του στεφάνωσε η μαμά του Χριστού, η Παρθένος Μαρία. Παιδιά, τι μαθαίνεις? Όσο ασχολείσαι και διαβάζεις, τι μαθαίνεις? Πάει η Μαγδαληνή. Εγώ ήξερα, παιδιά, σε προηγούμενο μου βίντεο, έγγραφο που είχαν οι κόπτες, εντάξει, 3ος με 4ος αιώνας μετά Χριστόν, ο Ιησούς είχε γυναίκα. Λέει στους μαθητές του, από εδώ η σύζυγός μου, η Μαρία από τα Μάγδαλα. Όποιοι από εσάς δεν με πιστεύετε, πάντε να δείτε το βίντεο ότι ο Ιησούς Χριστός ήταν τελικά παντρεμένος με την Μαρία Μαγδαληνή. Υπάρχει στο κανάλι μου, εντάξει, ψάξτε το λίγο, θα το βρείτε. Λοιπόν, μνηστεύτηκε λοιπόν, παιδιά, τον Χριστό από την Παρθένο Μαρία, κουμπάρα δηλαδή στην ουσία η μαμά του Χριστού. Το αρχαίο θέμα του μυστικού γάμου
με μια θεότητα που είναι σύνηθες στην εκστατική μυθολογία της Ανατολικής Μεσογείου και της Μικράς Ασίας. Οι ιερά λείψανα όμως της Αγίας Εκατερίνης της Μεγαλομάρτυρος φέρονται να επιδεικνύονται από τα μέσα του 11ου αιώνα. Αν γίνει η μέτρηση σε αυτά τα λείψανα, είμαι σίγουρος πως θα μάθουμε την αλήθεια ότι δεν προέρχονται από τον 2ο με τον 3ο αιώνα μετά Χριστόν και ενδεχομένως να μάθουμε και άλλες πολλές αλήθειες. Λοιπόν, και στην νορμανδική πόλη λοιπόν Ρουάν φέρονται να επιδεικνύονται από τα μέσα του 11ου αιώνα, όπου κατά τους καθολικούς τα έφερε εκεί περί το 1027 ο ερημίτης μοναχός Σιμεών. Τα ιερά λείψανα της Αγίας βρίσκονται αδιάφορα στην Ιερά Μονή Σινά. Ας μας τα δώσουν, διότι παιδιά πάλι θα σας παραπέμψω στο κανάλι μου. Ρε θετικέ, πολύ γνώση. Τόση γνώση που θα βγει γάλα από το κεφάλι μου σε λίγο. Με συγχωρείτε. Σας παραπέμπω στο κανάλι μου και πάλι για να δείτε το βίντεο όπου ερευνητές από τη Δανία απέδειξαν, εντάξει, μέσω ραδιοχρονολόγησης, ότι τα οστά του Αγίου Ιακώβ δεν ανήκουν στον Αγίο Ιακώβ, διότι ανήκουν σε κάποιον καημενούλη, κάποιον ταλέπορο, πολύ πιο μετά από την εποχή που υποτίθεται έζησε ο Ιακώβ. Εντάξει, πολύ πιο μετά. Μιλάμε για σχεδόν 250 χρόνια μετά από τον Άγιο Ιακώβ, τον αδελφό του Ιησού. Όσοι δεν το είδατε παιδιά, σημειώστε το και αυτό, απάτη τα οστά του Αγίου Ιακώβ. Εντάξει, και αυτό είναι βίντεο στο κανάλι μου, όπως είναι βίντεο στο κανάλι μου για το ότι οι χριστιανοί έκαψαν την βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας βάσει των κορυφαιότερων ιστορικών όλων των εποχών και όχι οι Άραβες του Ομάρ Ιμπν Αλ-Χατάπ, όπως λέγανε για τους κακούς Άραβες. Λοιπόν, εντάξει, τα σημειώνετε και όποτε έχετε χρόνο μπαίνετε, τα βλέπετε και αποφασίζετε μόνοι σας. Τα ιερά λείψανα της Αγίας βρίσκονται αδιάφθορα στην Ιερά Μονή Σινά. Δάκτυλος της Αγίας βρίσκεται στη συλλογή των ανακτόρων του Buckingham Λονδίνου. Αποτμήματα του Ιερού Λειψάνου της Αγίας βρίσκονται στην Μονή Χιλανδαρίου Αγίου Όρους. Την έχουν πετσοκόψει, την έχουν κάνει κομμάτια για να μπορούν να τη θαυμάζουν οι πιστοί σε διαφορετικές περιοχές, για να μην χάνουν οι εκκλησίες τα έσοδά τους. Ένα δαχτυλάκι εσύ, ένα ποδαράκι εγώ. Παιδιά πραγματικά μένω άναυδος. Δεν μπορώ να πω τίποτα, πραγματικά δεν μπορώ να σχολιάσω. Ένα δαχτυλάκι εσύ, μια κάρα εσύ, μια ζώνη εσύ, ένα ποδαράκι εσύ κάτι άλλο. Τα έχουμε μοιράσει ωραία, εντάξει. Δάκτυλος της Αγίας βρίσκεται στη συλλογή των ανακτόρων του Buckingham. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, φοβερό. Λοιπόν, αποτμήματα του Ιερού Λειψάνου της Αγίας βρίσκονται στη Μονή Χιλανδαρίου Αγίου Όρους. Να γίνει εξέταση DNA και χρονολόγηση άνθρακα, να δούμε από πότε προέρχονται. Στον ομώνυμο ναό Λιωσίων Αττικής, στη Μονή Κίκου Κύπρου και στην Λαύρα Αγίου Αλεξάνδρου Νεύσκη Αγίας Πετρουπόλεως. Την έχουν πραγματικά κάνει κομμάτια αυτήν την Αγία και την γιορτάζουν σε ένα σωρό διαφορετικά άλλα μέρη. Εντάξει παιδιά, έχει μετά κάποια άλλα πράγματα τα οποία δεν μας αφορούν εμάς ιδιαίτερα σαν κανάλι. Πάμε λίγο να δούμε σχόλια. Λοιπόν
ο Ποστόνες λέει μακάρι να έχει και άλλα ξεκαρδιστικά παραμυθάκια σαν και της Εκατερίνης. Έχει και θα τα δούμε όλα στο μέλλον. Δεν υπάρχει βαρύτητα, μύθος είναι. Μα εδώ πέρα, Γρηγόρη, τώρα στο αποδεικνύουν όμως οι άνθρωποι ότι μπορούν και ύπτανται. Εσύ τι λες τώρα? Ύπτανται, πετάνε. Κάτσε, περίμενε. Ο Βαγγέλης λέει καλή πεθερά θα είχε. Νόμιζα ότι η γυναίκα, η γκόμενα λέει, του Χριστού ήταν η Μαγδαληνή. Τελικά αυτή ήταν, όπως ξέρουμε, Ποσειδόνια. Εντάξει. Λοιπόν, αυτή ήτανε. Ενώ όλοι ξέρουμε, λέει ο Νόμπατι, ότι ο Δίας πήγε με πολλές αλληγορικά. Η Νίκη λέει πρώτη φορά τα ακούω αυτά. Κουμπάρα η Παναγία. Για υπατία ξέρω, η ταινία Αγορά δηλαδή είναι υπέροχη. Ναι, Νίκη μου, καλά άκουσες. Και καλά θα κάνετε όλοι εσείς το σημερινό το βίντεο να το στείλετε μέσω Viber, και δεν ξέρω με ποιον άλλον τρόπο έχετε όταν θα τελειώσει, στους φίλους και στους γνωστούς σας. Μπας και δεν βλέπω. Μπας και δουν. Εντάξει. Ο Άλεξ λέει, γελάει και λέει έχουν καεί τα μυαλά μου, τα δικά μου να δεις. Ο Βαγγέλης λέει θα βγει γάλα από τη μύτη μας με τόσο γέλιο. Κατάλαβα τι γίνεται, παιδιά, στο κανάλι. Η Καλέμη η Ιούλια λέει γεια σου αγόρι. Γεια σου αγαπητή Ιουλία. Δεν ξέρω αν συνδέθηκες τώρα, αλλά πραγματικά έχεις χάσει πάρα πολύ γέλιο. Πάρα πολύ γέλιο, και νομίζω πως στη θέση σου θα έμπαινα να το δω από την αρχή. Εντάξει, διότι έχει πάρα πολύ γέλιο η σημερινή εκπομπή. Λοιπόν, ο Γρηγόρης λέει επιστημονική φαντασία. Λοιπόν, αυτό που λέει ο Nobody δεν θα το σχολιάσω, δεν κάνει. Θα το πιάσει ο αλγόριθμος. Ο Βαγγέλης λέει δοξάστε ιερά δάχτυλα, δόντια και ούτω καθεξής και τρίχες. Αυτό αν δεν είναι, Βαγγέλη μου, αγαπητέ μου φίλε, που είσαι και αριστερόχειρας από ό,τι είπες σαν και εμένα, αυτό αν δεν είναι ειδωλολατρία, τι είναι? Δάχτυλα, δόντια, ζώνες, τρίχες, τι είναι, παιδιά, αυτό? Ξυλάκια, ξυλαράκια, τίμη, σταυρή, τι είναι όλα αυτά? Πώς λέγονται όλα αυτά? Πώς λέγονται όλα αυτά όταν τα παίρνεις και λες wow, ανήκει σε κάποιον Άγιο αυτό. Εγώ δεν θαυμάζω τώρα το ξύλο, θαυμάζω τον Άγιο. Εντάξει. Λοιπόν, φοβερό το σχόλιο του Βαγγέλη, το οποίο φυσικά θα το βάλω και αυτό στην κορυφή της ζωντανής συζήτησης. Ο Beast λέει είδα ένα βίντεο τις προάλλες, δεν μ' αφήνει, στο οποίο ένας παπάς βούταγε σε μια κολυμπήθρα ένα κομμένο πόδι ενός νεκρού Αγίου για να αγιάσει το νερό, και οι πιστοί μετά το έπιναν. Ελλάδα, παιδιά, παρεζάκι, εν Ελλάδη. Στην Ελλάδα όλα αυτά, εδώ. Βούταγε σε κολυμπήθρα ένα κομμάτι πόδι ενός νεκρού Αγίου για να αγιάσει το νερό, και οι πιστοί μετά το έπιναν. Παιδιά, μην πάθουν και τίποτα. Δεν είμαστε με τα καλά. Ο Beast λέει έχουν κάνει το παράλογο λογικό και οι αδαείς δεν το καταλαβαίνουν καν. Ο Βαγγέλης λέει ναι, το έχω δει αυτό το βίντεο. Παιδιά, αν το έχετε δει αυτό το βίντεο, σας παρακαλώ, μα σας παρακαλώ, στείλτε το μου. Θέλω οπωσδήποτε να το σχολιάσω και να το δω. Εντάξει. Λοιπόν, και να δω τι άλλο γράφεται. Καταρχάς μπήκε στην παρέα μας ο Ναπόλεον D. Γεια σου φίλε μου Ναπόλεον, ελπίζω να σε έχουμε και εσένα πλέον στην παρέα μας, αλλά και στο κανάλι της θετικής ντοπαμίνης, όπου πραγματικά, όπως βλέπεις, ρίχνουμε πάρα πολύ γέλιο, επειδή κάποιοι μας δίνουν όλα τα πατήματα, δυστυχώς ή ευτυχώς, για να το κάνουμε. Καλά που υπάρχουν και αυτοί, δεν λες? Λοιπόν, και λέει ο Ναπόλεον, αφού γελάει πρώτα μέσα από την ψυχή του, ο χριστιανισμός μπάζει από παντού. Αδέρφια, θα μας τυναχτούν τα μυαλά μας συνεχίσουμε να αναλύουμε αυτό το δόγμα.
Θα το αναλύσουμε όμως, Ναπολέοντα μου, όχι για να του δώσουμε κάποια αξία, αλλά για να γελάσουμε καταρχάς, διότι αυτά που ακούμε είναι για γέλια, και να το απομυθοποιήσουμε, και για να μπορέσεις εσύ, αγαπητέ μου Ναπολέοντα, και όλοι οι υπόλοιποι να πάρετε αυτό το σημερινό το σμαράγδι, το βίντεο, και να το πετάξετε κυριολεκτικά στις μάπες μερικών ανθρώπων, προκειμένου να ξυπνήσουν επιτέλους από τον λίθαργο. Άλεξ, μήπως είχαν βρει και τον διακτηνισμό οι χριστιανοί, απλά εμείς είμαστε αμαρτωλοί και δεν μπορούμε να διακτηνιστούμε? Ναι, διότι όπως ξέρεις, ακόμα και ο διακτηνισμός ακόμα και τον διακτηνισμό, ξέρεις ποιος τον σκέφτηκε? Ο Τζιν Ρόντενμπερι, διότι τυχαίνει να είμαι, παιδιά, και φαν του Star Trek. Λατρεύω το Star Trek και το Star Wars, εννοείται. Και ξέρεις ότι ο Τζιν Ρόντενμπερι ήταν αυτός ο οποίος έγραψε πρώτη φορά για τον διακτηνισμό, προφανώς δηλαδή σε επιστημονικής φαντασίας σειρά. Και ο Τζιν Ρόντενμπερι, εντάξει, όπως ξέρουμε, είναι Εβραίος. Και αυτός εγκέφαλος. Αξιοθαύμαστος εγκέφαλος. Πάμε παρακάτω. Ο Δημήτρης λέει, ο Τατσιόπουλος, ποιοι παραγωγοί του Hollywood, εδώ είμαστε. Πραγματικά όμως, έτσι, δηλαδή, εδώ μιλάμε, παιδιά, για πάρα πολύ πόνο. Και Βαγγελάκι μου, δυστυχώς ο Βαγγέλης σε λίγο, λέει, θα μας αφήσει, από ό,τι θυμάμαι, στις 11 η ώρα νομίζω έπρεπε να φύγει. Βαγγέλη, αν μπορείς να μείνεις, μείνε κι άλλο. Αν και φυσικά ξέρω ότι θα κάτσεις να το δεις μετά το βίντεο. Λοιπόν, ο Άλεξ λέει να διακτηνιστούμε. Ο Ποσειδώνης λέει, χριστιανοί, οι μπαμπάδες των επιστημονικών παραμυθιών. Λοιπόν, ο Nobody λέει, ύπουλος κανιβαλισμός, τρελά. Ναι. Λοιπόν, ενώ ο Γιώργος λέει, δεν βλέπεις πιθανότητα να έκαψαν την βιβλιοθήκη Εβραίοι? Δεν ξέρω. Ρωμαίοι. Οι Ρωμαίοι ήταν σίγουρα αυτοί οι οποίοι τις κάψανε πολλές φορές τις βιβλιοθήκες, αλλά δεν ξέρουμε ποιοι ήταν οι ηθικοί αυτουργοί. Λοιπόν, παιδιά, καθαρίζουμε το πρώτο κεφάλαιο, το οποίο αφορούσε την Αγία Εκατερίνη, και μπαίνουμε στο δεύτερο κεφάλαιο, το οποίο είναι η αγαπημένη μας η Ιπατία. Δεν θα σας κουράσω πάρα πολύ, διότι δεν αφορά το σημερινό βίντεο να το αναλύσουμε για την Ιπατία. Για την Ιπατία θα μιλήσουμε ξεχωριστά για την ζωή της, ξεχωριστά για τον θάνατο της. Εντάξει, απλά θα πούμε 5 πράγματα. Λοιπόν, 370-415, 45 χρονών τη δολοφονούν, Ελληνής, νεοπλατωνική φιλόσοφος, αστρονόμος, μαθηματικός, διευθύντρια, παρακαλώ, της νεοπλατωνικής σχολής στην Αλεξάνδρεια, όπου οι άνθρωποι έγραφαν, ακόμα και 100 χρόνια μετά από τον θάνατο της Αγίας Εκατερίνης, οι άνθρωποι έγραφαν στην Αλεξάνδρεια. Τότε όμως στην εποχή της δεν θεώρησαν ιδανικό να γράψουν για αυτήν κάτι. Γράψανε μόλις 500-600 χρόνια μετά κάποιοι. Δίδαξε φιλοσοφία και αστρονομία στην Αλεξάνδρεια, όπου και δολοφονήθηκε από όχλο φανατικών χριστιανών. Το αναφέρει η Wikipedia αυτό, παιδιά, εντυπωσιακό. Πάμε να δούμε γενικά τη ζωή της. Κόρη του Θέονα, εντάξει, σπούδασε και ταξίδεψε στην Αθήνα και την Ιταλία. Στην Αθήνα παρακολούθησε μαθήματα στην σχολή του Πλουταρχού, του νεότερου, και της κόρης του Ασκληπηγένειας. Μαθήτευσε και κοντά στον Ιεροκλή. Πήγε στην Αλεξάνδρεια, όπου δίδαξε και αποτέλεσε πόλο έλξης για τους διανόμενους της εποχής, ενώ έκανε εκτενή και ουσιώδη σχόλια στα μαθηματικά έργα του Διόφαντου και του Απολωνίου. Όπως λοιπόν βλέπετε, παιδιά, εδώ υπάρχει όγκος αναφοράς στο τι έκανε και το τι έγραψε, όχι αυτές οι αοριστολογίες των χριστιανών. Εντάξει, έκανε, λέει, ρητορικό αγώνα με 50 ή 150 σοφιστές, σοφούς ρήτορες, αλλά κανένας δεν μπόρεσε να την κερδίσει. Κανένας. Πάμε. Παρότι η ίδια Ιπατία υπήρξε πολυγραφότατη,
Κανένα από τα έργα της δεν σώζεται και έχουμε μόνο αναφορές για αυτά. Έχουμε όμως αναφορές για αυτά. Πάλι καλά. Για την άλλη, την Αγία Κατερίνη, δεν έχουμε αναφορές και να ξέρετε ότι κανένα από τα έργα της δεν σώζεται επειδή κάποιοι φρόντισαν να τα κάψουν. Οι φίλοι μας, οι χριστιανοί. Εντάξει. Thank you. Thank you. Πολλοί από τους μαθητές της ανήκαν στους ανώτατους κύκλους της αριστοκρατίας της πόλης και έγιναν σημαντικές προσωπικότητες όπως ο επίσκοπος Κυρίνης Συνέσιος, ναι, και ο έπαρχος της Αλεξανδρίας Ορέστης. Η ίδια φαίνεται πως επηρεάστηκε φιλοσοφικά από δύο νεοπλατωνικούς, τον Πλωτίνο και τον Ιάμβλιχο. Εντάξει. Λοιπόν, σχετικά με την ζωή της, παιδιά, τι ξέρουμε? Έζησε στην Αλεξάνδρεια. Εντάξει, δολοφονήθηκε από χριστιανικό όχλο, δεν θα το πούμε σήμερα, το 415 μετά Χριστόν. Γεννήθηκε μάλλον το 370. Κάποιοι λένε, αυτό λένε γνωστό, ότι γεννήθηκε τότε, λόγω της έκλειψης που μελετούσε ο πατέρας της το 364. Εντάξει, αγνή σαν χαρακτήρας και άξια σεβασμού, καθηγήτρια μαθηματικών, φορούσε την κλασική χλαμίδα των φιλοσόφων, δίδασκε δημόσια σε κοινό αποτελούμενο και από εθνικούς και από χριστιανούς. Αποδείξεις για την ζωή και το έργο της Ιπατίας μπορούν να βρεθούν σε διάφορα ιστορικά κείμενα, όπως για παράδειγμα στα έργα του Σοκράτη, του Σχολαστικού. Λοιπόν, πάμε. Ως δασκάλα, σύμφωνα με πηγές, εκτός από αστρονόμος, μαθηματικός, φιλόσοφος, είχε την προεδρία, παιδιά, της νεοπλατωνικής σχολής της Αλεξανδρίας. Ναι. Εντάξει. Άξια σεβασμού, εννοείται, και ασκούσε επιρροή στους σημαντικούς άρχοντες της Αλεξανδρίας, αυτό φυσικά δεν άρεσε σε κάποιους, αλλά και της Μεσογείου. Λοιπόν, και ένας από αυτούς ήταν φυσικά ο Ορέστης, ο οποίος ήταν Ρωμαίος έπαρχος. Αυτή τη στιγμή δεν θα πλατιάσουμε σε αυτό το πράγμα. Εντάξει, και θα συνεχίσω. Επίσης, παιδιά, ξέρουμε ότι η Ιπατία είχε σχολιάσει, όχι όπως η Κατερίνη, που δεν ξέρουμε τίποτα, την αριθμητική του Διόφαντου, έγραψε τον αστρονομικό κανόνα, το ξαναλέω, δεν θα τα πω σήμερα όλα, και τελειοποίησε τον κόνο του Απολώνιου. Πάρα πολλές πληροφορίες. Πάρα πολλές πληροφορίες. Εντάξει. Επίσης, συνεργάστηκε με τον πατέρα της για να σχολιάσουν μαζί το τρίτομο της Αλμαγέστης και βοήθησε τον Συνέσιο στην κατασκευή ενός αστρολάβου και ενός υδρομέτρου, πανεπιστήμονας γάρ. Βέβαια, λέει, αν και δεν μπορούμε να αρνηθούμε ότι ήταν μια σπουδαία μαθηματικός και φιλόσοφος της εποχής, η Ιπατία έμεινε γνωστή πιο πολύ για την διδασκαλία της. Εντάξει, και έχει παρακάτω κάποιες αναφορές. Λοιπόν, μαθηματικός, νεοπλατωνικός, τα ξεπερνά όλα αυτά, αστρονομικός κανόν, τι ήταν όλα αυτά, παιδιά, θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Απολώνη εικόνη, σχολιασμός Διόφαντου, αστρολάβος, όπως βλέπετε υπάρχουν πάρα πολλές αναφορές, παρόλο που την σκότωσαν και παρόλο που κάψαν τα πάντα, η ζωή της είναι λίγο πιο ολοφάνερη. Λοιπόν, το ποιοι υπήρξαν μαθητές της, λοιπόν, και φυσικά ο τραγικός θάνατος της, τον οποίον θα αναλύσουμε λεπτό προς λεπτό κάποια στιγμή. Βάζω μία άνω τελεία για να δω τα πρώτα σχόλια. Λοιπόν, λέτε εδώ πέρα, μισό λίγο να το βρω, την κάψανε οι Ρωμαίοι, αλλά ήταν εβραϊκός δάκτυλος. Η επιβολή αυτής της πράξης αναφέρεστε στην βιβλιοθήκη. Λοιπόν, και συνεχίζω. Ναι, ο Ποσειδώνης έχει πολύ δίκιο ότι έχουμε μόλις το 2% του όγκου. Ο Νόμπαντ έχει δίκιο ότι ο όχλος που λέω θυμίζει κάτι παραβολάνους, λέει, που ανέφερε η ταινία Αγορά. Ναι, Αγορά. Το πώς την σκότωσαν δεν χρειάζεται τώρα να το πούμε, γιατί το ξαναλέω πως θα το πιάσει ο αλγόριθμος.
Εντάξει, κάνει διάφορα ο αλγόριθμος και μας πετάει εκτός. Λοιπόν, ο Αλέξανδρος λέει: όσοι έχετε δει την ταινία, θυμηθείτε τον όχλο που έμπαινε και κατέστρεφε τα βιβλία. Ποια είναι η διαφορά τους με τους Ταλιμπάν? Νομίζω πως σχεδόν καμία. Απλά αλλάζει λίγο η εμφάνιση και το τυπικό φυσικά. Εντάξει, μιλάμε για πιο καλύτερο πολιτισμό πλέον. Εντάξει. Λοιπόν, και τώρα παιδιά πάμε να δούμε για την Ιπατία στην χριστιανική γραμματεία και αγιογραφία. Πάμε στο τρίτο σκέλος. Αυτό υπάρχει στην Wikipedia, παιδιά. Εντάξει. Προτού πέρασω στα υπόλοιπα που θέλω να πω, το ξαναλέω πως θα είναι ένα πολύ μεγάλο βίντεο το σημερινό. Η Ιπατία στη χριστιανική γραμματεία και αγιογραφία. Λίγο ντεκαφέινε και λίγο νερό και συνεχίζουμε. Αφού λοιπόν τις έκαναν ό,τι τις έκαναν, η Ιπατία αναφέρεται με βλάβεια από χριστιανούς συγγραφείς από την ύστερη αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Ο μαθητής της Συνέσιος, επίσκοπος Πτολεμαΐδος, την αναφέρει με σεβασμό σε επιστολές του, άρα αποδεικνύεται η ύπαρξή της, ενώ της Αγίας Εκατερίνης όχι. Σε μία από αυτές την αποκαλεί σεβασμιωτάτη και θεοφιλεστάτη φιλόσοφο. Επίσης την εξυμνεί παιδιά ο Σοκράτης, ο οποίος είναι εκκλησιαστικός συγγραφέας και στιγματίζει τον φόνο της. Στην βυζαντινή και μεταβυζαντινή γραμματεία αναφέρεται συνεχώς, μεταξύ άλλων και σε έργα των διδασκάλων του Γένους. Και λέω τώρα εγώ, αυτές οι 3-4 γραμμές που σας διάβασα τώρα δεν αποτελούν ξεκάθαρα το έναυσμα για να δημιουργηθεί η εικόνα μιας Αγίας Εκατερίνης εκ του μηδενός για τους χριστιανούς, αλλά πρακτικά από την ζωή της Ιπατίας? Συνεχίζει. Στην Κωνσταντινούπολη εκφωνεί το ακούστε, Ιπατίας εγκόμιων, καλά ακούσατε, σε πανηγυρικές συναθρήσεις. Στη Λαοδίκια της Μικράς Ασίας, κοντά στο σημερινό Ντενιζλί, προσέξτε τώρα αυτό που θα σας πω, πρέπει πάρα πολύ καλά να το προσέξετε. Υπήρχε ναός προς τιμήν της Ιπατίας, η οποία ταυτιζόταν με την Αγία Εκατερίνη. Ελλάδα, ελληνισμός, εθνικοί Έλληνες, παύλα χριστιανοί, 3-0 τουλάχιστον. Μπορεί να έχω χάσει και τα γκολ, μπορεί να είναι και 4-0, μπορεί να είναι και 5-0. Να δούμε λίγο το VAR, αν ήταν τελικά γκολ το προηγούμενο ή αν ήταν στη γραμμή η μπάλα. Να το δούμε λίγο. 5-0, 6-0. Παιδιά, πού είμαστε μέχρι στιγμής? Μετράει κανένας? Μετράτε? Στη Λαοδίκια της Μικράς Ασίας, κοντά στο σημερινό Ντενιζλί, υπήρχε ναός αφιερωμένος στην Ιπατία, την οποία ταύτιζαν με την Αγία Εκατερίνη. Στο ναό υπήρχε η εξής μαρμάρινη επιγραφή. Ο ναός ούτως ανεγέρθη, προφανώς εννοεί, εκ βάθρων εις τιμήν και μνήμην Ιπατίας της μάρτυρος υπατεύοντος Μάρκ και Στρατ Νόμ. Είναι κομμένα. Εντάξει. Ο ναός ούτως ανεγέρθη εκ βάθρων εις τιμήν και μνήμην Ιπατίας της μάρτυρος υπατεύοντος Μάρκ και Στρατ. Προφανώς εννοεί εδώ πέρα ότι ήταν κάποιοι ύπατοι οι οποίοι στην εποχή τους, όπως και σήμερα λέμε, ανεγέρθηκε το τάδι δημαρχείο επί δημαρχίας Θεόδωρο Κολοκοτρώνη, λέω εγώ. Λοιπόν, παράδειγμα, ακριβώς αυτό συνέβαινε και σε αυτήν την περίπτωση, παιδιά, στο σημερινό Ντενιζλί. Και πάλι καλά που έχει διασωθεί μια τέτοια απίστευτη πληροφορία, διότι μας δίνει ακόμα περισσότερο να καταλάβουμε ότι όντως επρόκειτο για την Ιπατία και όχι για την Αγία Εκατερίνη. Ξεκάθαρο. Εντάξει. Είναι αδύνατον να την... Δηλαδή, με λίγα λόγια, λατρεύανε την Ιπατία. Όλα αυτά τα χρόνια οι χριστιανοί είχαν δημιουργήσει, δηλαδή, παρόλο που δεν ήταν χριστιανοί,
είχαν δημιουργήσει ένα είδος πιθανών λατρείας λόγω του μεγέθους του θανάτου της και των διαστάσεων που είχε πάρει ο μαρτυρικός της θάνατος. Με κοχύλια, αφήστε το, με κοχύλια. Μαρτυρικός θάνατος. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Απόδειξη ότι λόγω του τόσο βάρβαρου εγκλήματος την λατρεύανε, παιδιά. Και πρέπει πολύ πιθανόν, αν και δεν διασώθηκαν, να την λατρεύανε και σε άλλες επικράτειες. Οι ίδιοι χριστιανοί, οι πρόγονοί τους είχαν δημιουργήσει τον μαρτυρικό της θάνατο. Εντάξει. Τι άλλο θέλετε για να πιστείτε? Έχει κι άλλα. Έχει κι άλλα. Κι όμως, παιδιά, δεν θα το πιστέψετε, αλλά έχει κι άλλα. Αν αντέξετε, έχει κι άλλα. Ο καθηγητής, λέει, Εσπετσιέρης, διατύπωσε την υπόθεση ότι η Υπατία εικονίζεται μαζί με άλλους Έλληνες φιλοσόφους στην Μονή Λαύρας του Αγίου Όρους και στο Αρμπάνασι της Βουλγαρίας με το όνομα παραλλαγμένο σε Εαλία και Ιαλίτης αντίστοιχα, τα οποία δεν αντιστοιχούν σε κανένα ιστορικό πρόσωπο. Πιστεύει ο κύριος Εσπετσιέρης ότι ίσως μερικοί χριστιανοί απέφευγαν να αναφέρουν ακριβώς το όνομά της και το μετέτρεψαν σε Εαλία επειδή στο φόνο της εμπλεκόταν ένας επίσκοπος. Τι δεν έχουμε ακούσει σήμερα? Απίστευτο. Είχαν αλλάξει το όνομά της για να μπορούν να την λατρεύουν. Μήπως άλλαξαν και το όνομα δεύτερη φορά και το έκαναν Αγία Κατερίνη για να μπορούν να το παραλλάξουν και να μπορούν να συνεχίσουν να την λατρεύουν? Τροφή για σκέψη. Μήπως? Λέω εγώ τώρα. Το αφήνω πάνω σας. Σχόλια. Λοιπόν, σχόλια, να δω. Ο Δημήτρης ο Τατσιόπουλος λέει: είπα στη δασκάλα των θρησκευτικών μου ότι ο τρόπος με τον οποίο επεκτάθηκε ο χριστιανισμός δεν έχει καμία διαφορά με τον τρόπο που επεκτείνεται ο μουσουλμανισμός σήμερα, και μετά με είπε ανιστόρητο. Απίστη δασκάλα σου, αγαπητέ μου φίλε Δημήτρη, ότι η ανιστόρητη είναι αυτή η ίδια. Πάμε. Λοιπόν, τώρα, πριν προχωρήσω, παιδιά, γιατί έχουμε πάρα πολλά να πούμε κι άλλα, να σας πω ένα ακόμα, μια πληροφορία, ότι υπάρχει ένας αστεροειδής, ο 238 Υπατία, ο οποίος ανακαλύφθηκε το 1884 και πήρε το όνομά του από την ιστορική μορφή της Υπατίας. Εντάξει, λοιπόν. Αφού λοιπόν, παιδιά, είδαμε τις ξεκάθαρες διαφορές μεταξύ των δύο και τις ιστορικές αναφορές περί της ύπαρξης της Υπατίας και περί της μη ύπαρξης της Αγίας Εκατερίνης, εντάξει, μέχρι στιγμής, διότι μιλάμε για Ελλάς εθνική χριστιανισμός 5-6-0 μέχρι στιγμής, δεν υπάρχει τίποτα σε επίπεδο αντίλογου, τίποτα. Πάμε, παιδιά, να διαβάσουμε ένα απίστευτο άρθρο στο Δήμος Σύρμης Blogspot, το οποίο θα το βάλω κάτω από την περιγραφή, το οποίο διερωτάται: η Αγία Κατερίνη ήταν υπαρκτό πρόσωπο, εντάξει, ή όχι? Λοιπόν, λέει λοιπόν: σύμφωνα λοιπόν, παιδιά, με λευκά γράμματα τονισμένα, αποκλειστικά με τους εκκλησιαστικούς συγγραφείς και τους υμνολόγους της Εκκλησίας, η Εκατερίνη γεννήθηκε στην Αλεξάνδρεια το 282, εντάξει. Καταγόταν από βασιλική και πλούσια οικογένεια, δεν τα λέω όλα, θα τα προσπέρασω λίγο έτσι. Εξαιρετικά όμορφη και φιλοπαθής, βλέπει Υπατία. Φιλοσοφία, ρητορική και άλλες γλώσσες, οι σπουδές της. Λοιπόν, ο Μαξιμίνος αναφέρεται ακριβώς αυτό, ότι
προσπάθησε να την θανατώσει και τελικά με τον τροχό και τελικά θανατώθηκε δια απαγχωνισμού το 305 μετά Χριστόν. Και πάμε όμως τώρα να δούμε τις ενστάσεις. Αυτά όλα τα γνωρίζουμε, όπως είπαμε, από τους εκκλησιαστικούς υμνολόγους. Το περίεργο όμως είναι ότι η ζωή και δράση της Αγίας Εκατερίνης, και καλά, άρχισε να γράφεται 5 αιώνες μετά τον υποτιθέμενο θάνατό της, και διερωτάται ο θετικός και η θετική ντοπαμίνη και όλοι οι συνδρομητές για ποιο λόγο έπρεπε 5 αιώνες να περιμένουν προκειμένου να καταγράψουν τη ζωή μιας Αγίας. Εντάξει, διότι για την δράση και τη ζωή της Αγίας δεν υπάρχουν καθόλου ιστορικές πληροφορίες. Κανένας απολύτως από τους γνωστούς ιστορικούς της εποχής δεν αναφέρεται στην Αγία. Όπως λέει και η Wikipedia λίγο πιο πριν. Ούτε ένας μάρτυρας δεν επιβεβαιώνει την ύπαρξή τους. Αν όμως είχε, παιδιά, τόσο μεγάλο έργο, λέει ο αρθογράφος πολύ ωραία, δεν ήταν φυσικό να υπάρχουν ιστορικές αναφορές. Δεν ήταν φυσικό να υπάρχουν ιστορικές αναφορές. Έστω να γίνει μία ταύτιση, ρε παιδί μου, έστω να γίνει μία ρημάδα ταύτιση, κάτι, οτιδήποτε, να μπορέσουμε λίγο έτσι να δώσουμε λίγο ψωμάκι, κάτι, κάνα χνούδι, λίγο να δώσουμε έτσι ένα ίχνος αλήθεια στην ιστορία της. Λοιπόν, τα λείψανα της, παιδιά, μεταφέρθηκαν, όπως είχαμε πει λίγο πιο πριν στη Wikipedia, εντάξει, στο Σινά. Απλά η μονή χτίστηκε το 550 μετά Χριστόν, παιδιά, στο Σινά, όπως ανέφερε ένας φίλος ότι την επισκέφτηκε. 250 χρόνια δηλαδή μετά τον μαρτυρικό της θάνατο. Τώρα, θέλετε δηλαδή να μου πείτε ότι όλα αυτά τα 250 χρόνια φιλούσαν το νεκρό σώμα και το πηγαινόφερναν? Εδώ χάθηκε, παιδιά, ο τάφος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ξυπνήστε και αποντογανοποιηθείτε. Μην είστε πλέον ντογάνια. Εντάξει. Χάθηκε ο περίλαμπρος τάφος του Μεγάλου Αλεξάνδρου, του μεγαλύτερου ηγέτη, στρατηλάτη, στρατηγού όλων των εποχών, του πιο λατρεμένου ανθρώπου στην Ασία τα αρχαία χρόνια, και θέλουν να μας πείσουν οι χριστιανοί ότι επί 250 χρόνια το άψυχο σώμα της Αγίας Εκατερίνης το φιλούσαν και μπόρεσαν τελικά να μεταφέρουν τα λείψανά της στην μονή της Αγίας Εκατερίνης στο Σινά. 7-0. 7-0, έτσι. Τι να λέμε τώρα. Λοιπόν, πού φυλάσσονταν, αναρωτιέται ο αρθογράφος, αυτά τα 250 χρόνια τα λείψανα της Αγίας? Το λείψανο το ίδιο, λέει, αποκαλύφθηκε με όνειρο, όπως διαβάσαμε πριν στη Wikipedia, στους μοναχούς του Σινά 2,5 αιώνες μετά, και είναι κάτι το οποίο δεν αντέχει σε σοβαρή κριτική. Άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε πως τα όποια ψεύδι και μυθεύματα λέγονται για την Αγία Κατερίνη στερούνται εντελώς ιστορικής βάσης. Και πολλοί ιστορικοί, παιδιά, πιστεύουν και τεκμηριώνουν ότι η Αγία Κατερίνη δεν είναι παρά ένα ακόμα κατασκεύασμα των εκκλησιαστικών πατέρων. Και το πιο πιθανό είναι να στηρίχτηκαν πάνω στην αντιγραφή, εντάξει, και στην εικόνα της Ιπατίας. Λοιπόν, και συνεχίζω, διότι αυτό είναι το πρώτο σκέλος που ήθελα να σας διαβάσω. Υπάρχει ακόμα ένα, παιδιά, το οποίο παίρνω από την ιστοσελίδα sofiandreku.gr, Αγία Εκατερίνη και Ιπατία. Μήπως η Αγία Εκατερίνη είναι μυθικό πρόσωπο, ή μήπως, και προσθέτω εγώ, μήπως η Αγία Εκατερίνη είναι η αντιγραφή της Ιπατίας? Πριν προχωρήσω να διαβάσω,
να δω λίγο τα σχόλιά σας. Ναι, ναι. Σίγουρα την λατρεύανε σε άλλες επικράτες μας, λέτε εδώ πέρα. Οκ. Ναι, Δημήτρη, κατάλαβα ήδη τι λες. Δεν μπορώ να το πω. Λοιπόν, ο αλγόριθμος δεν έπιασε τα κοχύλια που ανέφερες, λέει ο Γιώργος. Ενώ ο Δημήτρης ο Παπουτσής λέει πως το σκορ μέχρι στιγμής είναι 238-0. Εγώ είπα λίγο να το κρατήσω λίγο σε πιο normal επίπεδο, για να μην με λέτε υπερβολικό. Εντάξει. Ενώ nobody λέει, το για ποιο λόγο χρειάστηκαν τόσοι αιώνες για να δημιουργήσουν το μύθευμα της Αγίας Εκατερίνης είναι πως χρειάστηκαν τόσο καιρό για να τελειώσουν άλλα βαρβαρικά πράγματα. Η Νίκη λέει, μας δουλεύουν, μπράβο Γιάννη, σωστή σύνδεση, την υπατία λατρεύουμε με άλλο όνομα. Η Νίκη νομίζω πως είναι από τους πρώτους που το πιασε το νόημα, μπράβο σου Νίκη. Καιρός να το πεις εκεί πέρα στις φίλες σου και στα φιλαράκια σου στην Φραγκφούρτη, αν μπορώ καλά να θυμηθώ που διαμένεις, για να αρχίσουν λιγάκι να ξυπνάνε. Δείξου στο βίντεο και αν βρουν κάποιο πάτημα ας έρθουν αντιμέτωποι μου να κάνουμε ακόμα ένα βίντεο όπου θα κόνταρο χτυπηθούμε. Ας έρθουν, δεν έχω πρόβλημα. Λοιπόν, ο Αλέξανδρος λέει δώσε θετικέ, δώσε και σώσε, και αν δεν αλλάζουν κάποια αν και δεν αλλάζουν κάποια μυαλά. Αλέξανδρε, έχω παρατηρήσει ένα πράγμα. Όταν κάνεις αντίλογο με έναν άνθρωπο, εσύ με αυτόν, παίζει ρόλο η ενέργειά σου και η δινή σου ρητορική ικανότητα. Αν όμως πάνε 2 με έναν, 3 με έναν, 4 με έναν, πίστεψέ με πως τα πράγματα δυσκολεύουν πάρα πολύ για αυτόν ο οποίος υπερασπίζεται την ηλίθια και άμυαλη τοποθέτηση και μπαίνει και αυτό σιγά σιγά, ξέρεις, στη θέση του. Καλός ή κακός, δεν ξέρω. Συμβαίνει όμως, να ξέρεις. Συμβαίνει. Διότι το επιβεβαιώνουν και σύγχρονα πειράματα, τα οποία θα τα πούμε στο μέλλον. Λοιπόν, ότι έτσι δουλεύει ο εγκέφαλος του ανθρώπου. Οπότε, Άλεξ, εγώ πιστεύω ότι όσοι δουν το σημερινό το βίντεο, είμαι σίγουρος ότι οι περισσότεροι θα πιστέψουν αυτά τα οποία λέει ο θετικός και όχι αυτές οι πραγματικά φαντασιο αερολογίες που λέει η άλλη πλευρά. Λοιπόν, και τώρα παιδιά θα συνεχίσω εν τω μεταξύ παιδιά, αν δείτε το σχόλιο 11 και 28 που λέει Ανιφέλα Μπέλα, που λέει καλησπέρα από το Σαλέπι, αυτός παιδιά είναι ένας κύριος από την Ξάνθη, ο φίλος μου ο Σάκης, με τον οποίο σήμερα ήμασταν μαζί έξω από το γήπεδο της Τούμπας. Ξέρει ο Σάκης, πουλάει εκεί Σαλέπι παιδιά, από την πίσω πλευρά της Τούμπας, εκεί που είναι η θύρα 4 και 5 και 6. Λοιπόν, και είχε πει ότι σήμερα θα συνδεθεί, άργησε λίγο και τελικά συνδέθηκε. Γεια σου φίλε μου Σάκη, ελπίζω καταρχάς να είσαι καλά και χαίρομαι πάρα πολύ που κατάφερες τόσο γρήγορα και βρήκες το κανάλι και συνδέθηκες, και μάλιστα συνδέθηκες σε ένα από τα πιο νευραλγικά και πιο δύσκολα βίντεο που θα μπορούσες να συνδεθείς. Να είσαι καλά πάντως, ευχαριστώ πάρα πολύ που μπήκες στην παρέα μας. Ο Κώστας ο Σούκου λέει το φεγγάρι είναι ο Όλυμπος. Το φεγγάρι είναι ο Όλυμπος. Το φεγγάρι είναι ο Όλυμπος. Δεν ξέρω αυτό αν έχει κάποια σχέση με αυτά τα οποία συζητάμε τώρα. Το φεγγάρι είναι ο Όλυμπος. Αλλά οπωσδήποτε θα πρέπει αυτό να το κρατήσεις για άλλο βίντεο. Εντάξει, για άλλο βίντεο, για να μπορέσω κι εγώ να συντονιστώ μαζί σου και να το αναλύσουμε την επόμενη φορά. Λοιπόν, γιατί στο έχω πει, δεν αφήνουμε τίποτα να πάει χαμένο. Λοιπόν, και πάμε παιδιά σε αυτό που έλεγα πριν, sofiadreku.gr. Μήπως η Αγία Εκατερίνη είναι μυθικό πρόσωπο, ενώ η Πατία για μένα τουλάχιστον είναι αληθινό. Οι γραπτές πηγές που αναφέρονται παιδιά στην Αγία απετέλεσαν αντικείμενο έρευνας. Εντάξει. Και
βλέπουμε το εξής. Ποια είναι αυτά? 4 υποτίθεται πως είναι. Α. Το μαρτύριον το οποίο συνέταξε ο Σιμεών ο μεταφραστής τον 10ο αιώνα μετά Χριστόν, δηλαδή μιλάμε για 700 χρόνια μετά από τον θάνατο της Αγίας Εκατερίνης, και εξεδόθη, λέει, στον 116ο τόμο της PG, στήλες 276-301. Εντάξει, 10ος αιώνας. Β. Εντάξει, Β. Το μαρτύριον το οποίο αποδίδει εις εαυτόν Αθανάσιος ο ταχυγράφος, ονομάζοντας τον εαυτό του υπηρέτη της Αγίας, άλλος φευγάτος, εντός του κειμένου. Λοιπόν, και τι ακόμα? 2 μαρτύρια αγνώστων συγγραφέων. 2 μαρτύρια αγνώστων συγγραφέων. Άρα, παιδιά, έχουμε έναν ο οποίος, λοιπόν, έγραψε τον 10ο αιώνα για την Αγία Κατερίνη, για να καταλάβετε ότι δεν υπάρχει αυτή η γυναίκα, παιδιά. Βάλτε το καλά στο μυαλό σας, σας το λέει ο θετικός με υπογραφάρα. Δεν υπήρξε ποτέ η Αγία Κατερίνη και δεν υπάρχει, διότι η μία αναφορά είναι από τον 10ο αιώνα, η άλλη είναι από έναν Αθανάσιο, τον λεγόμενο ταχυγράφο, ο οποίος λέει εντός του κειμένου ότι είναι υπηρέτης της, και 2 μαρτύρια από άγνωστους συγγραφείς, παιδιά. Εντάξει, άγνωστους συγγραφείς, τα οποία αυτά τα μαρτύρια, λέει, των ανωνύμων συντακτών και το μαρτύριον του Αθανασίου ταχυγράφου εξεδόθησαν το 1897, ο οποίος προσδιορίζει χρονικά το αρχαιότερο στο πρώτο μισό του 7ου ή στο δεύτερο μισό του 6ου αιώνα μετά Χριστόν, άρα 250 με 350 χρόνια μετά την Αγία Κατερίνη και καλά. Επίσης, λέει, εγκόμιον εις την Αγίαν συνέγραψε ο Αναστάσιος Πρωτασικρίτης κάπου τον 9ο με 10ο αιώνα μετά Χριστόν, το οποίο εξέδωσε ο πρωτοπρεσβύτερος καθηγητής Γεώργιος Μεταλλινός, 900 με 1000 μετά Χριστόν, κάπου 600 με 700 χρόνια δηλαδή μετά τον θάνατο της Εκατερίνης. Ακόμα δεν πιστήκατε? Ακόμα. Λοιπόν, κάποιοι, λοιπόν, επειδή στα αρχαιολογώ δεν μπορώ να τα πάρω όλα, εντάξει, να κάνουμε ορθή χρήση του άρθρου, δεν είμαστε και πλεονέκτες. Λοιπόν, έτσι κάποιοι ισχυρίζονται ότι η Αγία Εκατερίνη επινοήθηκε μέσω της επίδρασης της βιογραφίας της γνωστής φιλοσόφου της Αλεξανδρίας, της Ιπατίας. Εντάξει. Και η περίπτωσή της θυμίζει κάπως, όχι απλά θυμίζει κάπως, θυμίζει έντονα την και καλά Αγία Κατερίνη. Γυναίκα με εξαιρετική φιλοσοφική μόρφωση, θύμα θρησκευτικού φανατισμού, νέα και όμορφη. Εδώ μας λέει όμως τώρα η αρθογράφος, κατά τα άλλα, η ιστορία της Αγίας δεν έχει καμία σχέση με την ιστορία της Ιπατίας, φυσικά, αφού πρόκειται για εφεύρεση. Λοιπόν, και μας λέει και άλλα από κάτω ότι κάποιοι δεν τα πιστεύουν όλα αυτά, αλλά τέλος πάντων εγώ το αποδέχομαι ότι έτσι είναι. Λέει κάποιοι ότι οι προκατελημένοι εναντίον του χριστιανισμού συκοφαντούν, λέει, με χαρά τους παπάδες ότι επίτηδες την κατασκεύασαν ως αντίβαρο στην Ιπατία, που υποτίθεται ότι σβήνει με τη λάμψη της το σκοταδιστικό χριστιανισμό. Εγώ είμαι ένας από αυτούς. Εντάξει, από αυτούς τους προκατηλημένους κατά των παπάδων ότι επίτηδες την κατασκεύασαν. Εγώ είμαι ένας από αυτούς, υπερήφανος που είμαι ένας από αυτούς, και όπως είδαμε μέχρι στιγμής νομίζω πως δεν υπάρχει αντίλογος από την άλλη πλευρά. Άρα, παιδιά, βλέποντας αυτό το 1, 2, 3, 4,
που είναι και καλά οι αναφορές για την Αγία Εκατερίνη από το 600 μέχρι το 1897, τι καταλαβαίνουμε? Ελλάδα, χριστιανισμός 8-0. Εντάξει. Λοιπόν, και υπάρχει και μια άποψη, λέει, υπάρχει, λέει, μαρτυρία ενός Μυρσιλίδη πριν από έναν αιώνα, αυτό που έλεγα πριν, ότι συνάντησε τιμή της Ιπατίας στον Τενιζλή της Λαοδικίας της Μικράς Ασίας. Και προσέξτε τώρα, η Εκκλησία τον 5ο αιώνα μετά από πρόταση του μαθητή της και επισκόπου Συνέσιου του Κυριναίου αγιοποίησε την Ιπατία με το όνομα Εκατερίνη. Και λέει τώρα εδώ πέρα σε παρένθεση, χωρίς όμως φυσικά να ταυτίζεται με την Αγία Κατερίνη. Μα φυσικά και ταυτίζεται, να λέμε τώρα. Λοιπόν, τώρα μας λέει πιο κάτω εδώ πέρα ότι δεν πρόκειται, λέει, για μετονομασία, αλλά για χαρακτηρισμό. Το απορρίπτω. Το απορρίπτω, εννοείται. Δεν κάνεις χαζός. Λοιπόν, και πάμε τώρα να δούμε τι λέει εδώ πέρα, κάτι καλό. Η σιωπή των αρχαίων πηγών για την Αγία Κατερίνη φυσικά και είναι παράξενη, διότι, αγαπητέ μου αρθογράφε, αν όντως οι τροχοί σπάζανε όταν πήγαιναν να τη σκοτώσουν και όλα αυτά, τα ωραία τα μυθεύματα, έτσι, αν όντως συνέβαιναν αυτά, όντως θα τα είχαν καταγράψει. Εντάξει. Λοιπόν, όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, παιδιά, τελειώνει και αυτό καταρχάς. Εντάξει, και θα φύγουμε και πολύ σύντομα από αυτό. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, παιδιά, τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα για τους χριστιανούς, διότι τα βρήκανε πολύ σκούρα με τον Γιάννη. Λοιπόν, να δω λίγο αν υπάρχουν σχόλια. Ο Πάνος λέει, όσο υπαρκτό πρόσωπο είναι ο βασιλιάς Αρθούρος, τόσο είναι και η Αγία Κατερίνη. Ο Αρθούρος μπορεί να είναι, αδερφέ, και πιο υπαρκτός. Λοιπόν, ενώ ο Κανακάρης λέει, πλέον εμένα δεν με κάνουν παρέα οι Εβραιοχριστιανοί και η εξήγηση που μου δώσαν είναι ότι κάνοντας παρέα μαζί μου θα πάνε στην κόλαση. Αυτό μου το είπες και χθες, νομίζω, Άλεξ. Εντάξει, τραγική. Και παιδιά, να σας πω κάτι ακόμα. Υπάρχει και καθολική Αγία Εκατερίνη, η οποία έζησε κάπου το 1000, 1100, 1200, κάπου εκεί μέσα. Δεν ξέρω αν το ξέρατε, αλλά είναι αλήθεια. Έζησε κάπου εκεί μέσα η Αγία Κατερίνη των καθολικών. Έζησε, να σας πω, γεννήθηκε το 1347 και πέθανε το 1380. Έχουν δηλαδή και άλλη Αγία Κατερίνη, 29 Απριλίου γιορτάζει. Λοιπόν, ανακηρύχθηκε, λέει, γιατρός της Εκκλησίας το 1970 και πολιούχος της Ευρώπης το 1999. Λοιπόν, και τώρα, παιδιά, να σας πω κάτι το οποίο για μένα τουλάχιστον έχει πολύ μεγάλη σημασία, και όποιος άντεξε μέχρι εδώ, νομίζω πως θα ανταμοιβθεί με αυτό που θα ακούσει. Λοιπόν, η Αγία Κατερίνη, σύμφωνα με την δυτική παράδοση, μας λέει ότι ήταν εξαιρετικά μορφωμένη και ότι ο Μαξιμίνος τη σκότωσε και όλα αυτά. Εντάξει. Οι πρώτες διηγήσεις, παιδιά, για τον βίο της εμφανίζονται πολλούς αιώνες μετά, και για τον λόγο αυτό, προσέξτε λίγο, αυτό που θα σας διαβάσω τώρα έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Εντάξει, σημειώστε 9-0. Η Καθολική Εκκλησία την αφαίρεσε το 1969 από τον κατάλογο των Αγίων λόγω της έλλειψης στοιχείων για την ύπαρξή της. Εντάξει. Μου έρχεται πραγματικά να κλάψω από το γέλιο, παιδιά. Πραγματικά σας το λέω. Μου έρχεται να κλάψω από το γέλιο. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τώρα πόσο σοβαρό είναι αυτό το οποίο διάβασα μόλις τώρα. Το 1969 η Καθολική Εκκλησία την αφαίρεσε
από το εορτολόγιό της. Διότι δεν υπήρχαν, τουλάχιστον οι καθολικοί, πάλι καλά, λες πώς οι καθολικοί πίστηκαν ότι όντως δεν υπήρχαν καθόλου στοιχεία για την ύπαρξή της. Είναι ανύπαρκτη δηλαδή η Αγία Κατερίνη. Ανύπαρκτη. Πουθενά στο χάρτη. Και τι έγινε μετά, πιστεύετε, όταν την έβγαλαν, παιδιά, από τον κατάλογο των Αγίων? Λόγω πιέσεων που δέχτηκε η Καθολική Εκκλησία, πήγαν να κάνουν και αυτοί ένα καλό οι άνθρωποι. Ένα καλό. Η απανταχού του κόσμου Κατερίνες, διαβάζω iefemerida.gr. Λοιπόν, οι απανταχού Κατερίνες αντέδρασαν και το 2002, δεν θα το πιστέψετε, δηλαδή 33 χρόνια μετά, την επανέφεραν στην αγιοσύνη το 2002. Φοβερό, έτσι. Και λέει εδώ πέρα ότι υποστηρίζεται επίσης, γι' αυτό σας λέω πατήστε το ναι. Ναι, ήταν η Υπατία η Αγία Κατερίνη, ήταν η Αγία Κατερίνη η Υπατία, εντάξει, ήταν. Έκαναν μία φορά μία Ελληνίδα Αγία, εθνικό, θα σας πω εγώ τι έγινε. Ελλάς χριστιανισμός 9-0. Έκαναν μία φορά στη ζωή τους εθνική Ελληνίδα γυναίκα Αγία και έπρεπε να την μετονομάσουν, παιδιά. Τους χαλούσε τη σούπα. Εντάξει. Και τελικά υποστηρίζεται ότι η Αγία Εκατερίνη μπορεί να είναι το χριστιανικό αντίστοιχο της Υπατίας, πλασμένη από τους χριστιανούς πάνω στο πατρόν της Υπατίας, αλλά με το χριστιανικό θρήσκευμα. 10-0. 10-0 για να γίνει έτσι πολύ όμορφο και πολύ ωραίο το σημερινό μας βίντεο. Πάνω στο πατρόν της Υπατίας, αλλά με το χριστιανικό θρήσκευμα, δημιουργήθηκε η Αγία Εκατερίνη. Μπαίνω να δω σχόλια. Λοιπόν, καταρχάς μπήκε ο φίλος μου ο Μουράτ από το Erzurum και λέει Hallo mein Pontos Bruder, ich weiß nicht wieso, aber ich mag dich sehr. Ich hab dich wirklich vermisst. Geht's dir gut? Μου λέει γεια σου αδελφέ μου από τον γεια σου Πόντιε αδελφέ μου. Μου γράφει παιδιά στα γερμανικά. Δεν ξέρω γιατί λέει, αλλά πραγματικά λέει σε συμπαθώ πάρα πολύ και μου γράφει ότι πραγματικά μου έλειψες και με ρωτάει αν είμαι καλά. Θα το πω φυσικά ότι είμαι καλά και ότι και αυτός μου έλειψε. Es geht mir sehr gut, Murat. Ich bin heute sehr zufrieden, weil ich ein super Video gemacht habe. Und wie du sehen kannst, also sind sehr viele Leute heute drin und genau das ist auch etwas, das mir sehr in diesem Kanal gefällt, dass sehr viele Leute einfach nur mitmachen. Ne? Danke dir vielmals und ich vermisse dich auch und leider können wir uns nicht sehen, ne? Weil du bist ja sehr weit entfernt. Also danke vielmals für deine guten Worte. Λοιπόν, ενώ ο Πάνος λέει τι αυτογκόλ ήταν αυτό, ποιο από όλα τα αυτογκόλ ήταν αυτογκόλ, πάνε μου, διότι είναι τόσα πολλά αυτά τα αυτογκόλ που βάλανε σήμερα πραγματικά που κοντεύω να τρελαθώ. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω άμα ήταν συνεχώς στην παρέα μας ή τώρα μπήκε ο Ωμέγα Αντίδραση, λέει φτιάχνανε Αγίους για ψιλοπίδημα για να έχει κάθε ενορία έναν, μην χάσουν πελατείες, ακριβώς έτσι είναι φίλε μου Ωμέγα Αντίδραση και όχι μόνο αυτό, κάθε περιοχή, κάθε ελληνικό ναό, κάθε όνομα φίλε, κάθε όνομα έπρεπε να αγιοποιηθεί. Αυτό δεν σου κάνει καθόλου εντύπωση? Γιατί να μην υπάρχουν 5 Άγιοι Πέτροι, 5 Άγιοι Γιάννηδες? Γιατί για όλα να υπάρχει ένα συγκεκριμένο? Γιατί έτσι έπρεπε να γίνει, φίλε μου. Έτσι.
Λοιπόν, ενώ ο Κανακάρης λέει για τον Τούρκο από το Ερζουρούμ δεν κατάλαβα τίποτα. Μα πώς θα καταλάβεις αφού γράφει στα γερμανικά? Του λέει ο Netflix ότι είμαστε πολύ καλοί φίλοι με τον Γιάννη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, φίλε μου Μουράτ, να είσαι καλά. Λοιπόν, παιδιά, όπως καταλαβαίνετε, εντάξει, έχουμε αρχίσει και φτάνουμε, πιστεύω, στο τέλος αυτού του σημερινού βίντεο. Πραγματικά νομίζω πως κάπου στο 10-0 είναι καλό να το αφήσουμε το μάτς στο 10-0, διότι πιστεύω ότι η λογική κέρδισε κατά κράτος το χριστιανικό ιερατείο. Νομίζω πως μιλάμε για μία άνευ προηγουμένου κατατρόπωση της όποιας τυφλής πίστης στους Αγίους, και δει μάλιστα στην Αγία Εκατερίνη, που υπάρχουν τόσες πολλές Εκατερίνες, οι οποίες δεν έχουν ιδέα στην ουσία ότι πίσω από το όνομα Εκατερίνη είναι κρυμμένη είναι κρυμμένος, με συγχωρείτε, ο μαρτυρικός θάνατος της φιλοσόφου Ιπατίας. Πάρτε αυτό το ρημάδι, το βίντεο το σημερινό, πάρτε το και τσαλακώστε το και τρίψτε το έτσι μέσα στα μούτρα αυτών που ειρωνεύονται τους αρχαίους Έλληνες και αυτών που κοροϊδεύουν τους Έλληνες και τους λένε παγανιστές και ειδωλολάτρες, ενώ οι ίδιοι κάρες, ζώνες, νύχια, τρίχες, πόδια, μπούτια, δόντια, δάχτυλα, ό,τι υπάρχει το εκθιάζουν και το διαφημίζουν ως μη ειδωλολατρικής προέλευσης ιερό κοιμήλιο. Πέστε τους ότι οι χριστιανοί χτίζουν τώρα, φτιάχνουν αγάλματα για τους παπάδες οι οποίοι είχαν μαρτυρικό θάνατο π.χ. στην Μικρασιατική καταστροφή. Λέω εγώ τώρα ένα παράδειγμα. Γιατί σε αυτούς όμως φτιάχνεις άγαλμα, ενώ τους αρχαίους τους λες ειδωλολάτρες και τους γκρεμίζεις τα αγάλματα και μάλιστα σπάς τις μύτες, λες και είσαι κανένας Ταλιμπάν είσαι, μάλλον αφού είσαι ξαδερφάκι τους. Λοιπόν, σπάς μύτες, έτσι, άλλα σημεία στα αγάλματα, κεφάλια, κόβεις χέρια, έτσι, κόβεις πόδια, ό,τι μπορεί να αφαιρεθεί από ένα άγαλμα, το έχεις σπάσει, το έχεις κάνει γύψο, το έχεις κάνει ναό, έχεις χτίσει από πάνω, έχεις πάρει υλικά και τα έχεις μεταφέρει αλλού και έχεις χτίσει αλλού κάτι δικό σου. Λοιπόν, πάρτε αυτό το βίντεο και θεωρήστε το απάντηση του Φωτός στον σκοταδισμό της λογικής στην τυφλή και άθλια πίστη, απάντηση του επερχόμενου και της επερχόμενης, μάλλον θα πω, αναβίωσης με σωστό τρόπο ελληνικής φιλοσοφίας και αρχαίας ελληνικής γραμματείας και μόρφωσης. Λοιπόν, πάρτε το σαν απάντηση ότι φεύγουν από τη μέση τα παλιά τα αφηγήματα, διότι πλέον με την βοήθεια της τεχνολογίας και το YouTube φυσικά, αλλά και διαφόρων άλλων πλατφόρμων, έτσι, δηλαδή μπορείτε δηλαδή, πλατφόρμων λέω, δεν ήταν τόσο καλή αυτή η γενική που χρησιμοποίησα. Λοιπόν, με την χρήση δηλαδή διαφόρων άλλων apps, applications και ούτω καθεξής, τέλος πάντων προγραμμάτων,
όπως το Facebook, όπως το Viber, όπως το Gmail, μπορείτε να στείλετε το σημερινό βίντεο στους φίλους σας και σε ανθρώπους οι οποίοι υπάρχει περίπτωση να αφυπνιστούν. Μην κάνετε το λάθος και το στείλετε σε κάποιους οι οποίοι είναι πορωμένοι, δεν πρόκειται να καταφέρει τίποτα, αλλά κάποιοι οι οποίοι είναι ντεμί, είναι δηλαδή στο μετέχμιο να γίνω ή να μην γίνω, τι γίνεται, νομίζω πως το σημερινό βίντεο θα είναι κόλαφος για αυτούς. Θα τους συνθλίψει πραγματικά. Όποιες αμφιβολίες υπάρχουν, νομίζω πως τα είπα πάρα πολύ λογικά και αργά τα όσα διάβασα. Επίσης με κούρασε πάρα πολύ ξανά το σημερινό, αλλά είναι κάτι που μου αρέσει. Λοιπόν, οπότε κάντε το κοινοποίηση το σημερινό βίντεο εκεί που μπορείτε, να δω λίγο και κάποια από τα σχόλιά σας. Ο Beast λέει: όλοι αντιλαμβανόμαστε την πραγματικότητα μέχρι εκεί που μας επιτρέπει το επίπεδο σκέψεως μας. Η κατώτερη τάξη νομίζει πως η φιλοσοφία είναι αερολογίες, συνεπώς δεν αντιλαμβάνονται τίποτα. Φυσικά και δεν είναι αερολογίες η φιλοσοφία. Η φιλοσοφία σε μαθαίνει να ζεις, έτσι. Σε μαθαίνει να ζεις, σε μαθαίνει να ζεις σωστά. Λοιπόν, και η φιλοσοφία σε μαθαίνει να πεθάνει σωστά. Διότι καλή και η ζωή, αλλά κάποιοι λένε πως η στιγμή που θα, αν είσαι συνειδητός ακόμα, η στιγμή που βγαίνει η τελευταία σου ανάσα, αν εκείνη τη στιγμή ήσουν συνειδητός στη ζωή σου και κάνεις αυτό που μπορούσες καλύτερα, θα φύγεις με πάρα πολύ ελαφριά τη συνείδησή σου από αυτόν τον κόσμο. Η φιλοσοφία σου διδάσκει πώς να ζήσεις και πώς να πεθάνεις σωστά. Εντάξει, για μένα τουλάχιστον το θεωρώ το ίδιο σημαντικό να ζήσει κάποιος καλά και να πεθάνει κάποιος καλά. Μόνο η γέννα δεν είναι καλή, μόνο η γέννα είναι πάντα πόνος. Η ζωή και ο θάνατος μπορούν σε πολύ μεγάλο βαθμό να αλλάξουν και να γίνουν από αρνητικές θετικές, όπως και η ντοπαμίνη του εγκεφάλου μπορεί να είναι ή αρνητική ή θετική. Η αρνητική σε στέλνει στον αλκοολισμό, σε διάφορα άλλα ύπουλα σημεία, ξέρετε εσείς, σε νταμπαντούμπα, σε αυθονία βίντεο TikTok ατελείωτων μηνυμάτων, πόρωση εγκεφάλου κι άλλο, διάφορες ουσίες και ούτω καθεξής, ενώ η θετική ντοπαμίνη σε στέλνει να διαβάσεις περισσότερο, να αθληθείς περισσότερο, τουλάχιστον σε μένα αυτό πιάνει, πιο πολύ γνώση, πιο πολύ διαβασμά, πιο πολύ άθληση, εντάξει, πιο πολύ βελτίωση, πιο πολύ διαλογισμός. Μόνο με τον ύπνο δεν μπορώ να πω πιο πολύ ύπνος. Δεν ξέρω τι γίνεται, δεν πιάνει. Ό,τι και να δοκιμάζω. Κοιμάμαι το πολύ 6,5-7 ώρες και έχω μια εφαρμογή που μου λέει χάλια τα πήγες. Έχει σκόρ υποτίθεται εκατοστάρι και εγώ είμαι συνέχεια κάπου στο 60, 50, 60, 50, 65 και αυτές τις 2 μέρες μου βγάλε και κάτι 45. Εντάξει, γιατί το παράκανα. Πάμε. Ο Γρηγόρης λέει: ημίχρονο δεν κάναμε, για το 10-0 λέει. Ενώ ο Μέγα αντιδρασί λέει: Χριστός, τι ανεύς, ερώτημα για επόμενο live. Θα το κάνουμε και αυτό, Μέγα αντίδραση, εννοείται. Πρόκειται για ένα πάρα πολύ δυνατό βίντεο που θα γίνει στο μέλλον. Λοιπόν, κανακάρις. Τι παρόν και μέλλον μπορεί να έχει αυτός ο τόπος με τα μυαλά της ύπνωσης που κουβαλάνε οι περισσότεροι που δηλώνουν Έλληνες? Σωστό. Αλλά νομίζω πως δεν πρέπει μόνο ο Γιάννης να ξελαριγκιάζεται και να μαλώνει. Αλέξανδρε, όλοι μας πρέπει να μαλώνουμε, γιατί πρέπει και λίγο να μαλώσεις με αυτούς, η αλήθεια είναι. Ο διάλογος δεν βοηθάει. Πρέπει λίγο να τους πας κόντρα, να τους τσιγκλίσεις. Εντάξει. Λοιπόν, Γρηγόρης, πλήση εγκεφάλου. Καλά κρατεί, λέει, από ΜΜΕ και Εκκλησία. Σωστά. Επικοινωνιακών εφαρμογών, λέει ο Nobody, για τα προηγούμενα που ήθελα να πω. Ναι,
πλατφόρμων, αφού είναι μια ξένη λέξη, παιδιά. Πλατφόρμα, πλατφόρμες, εντάξει, δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει δηλαδή γενική πτώση στην λέξη η πλατφόρμα της πλατφόρμας. Και ο πληθυντικός, οι πλατφόρμες των πλατφόρμων. Δεν μου άρεσε, δεν ακούστηκε καλά. Μπορεί να είναι και σωστό, αλλά δεν ακούστηκε καθόλου καλά. Των πλατφορμών δεν ακούστηκε καθόλου καλά, γιατί δεν είναι και ελληνική λέξη. Εντάξει, ίσως γι' αυτό. Λοιπόν, ωμέγα. Στο σύμπαν υπάρχει απέραντος νόμος έλξης, άποσης, προφανώς λες άποσης απόθεσης, ναι. Τώρα ήρθε η ώρα της άποσης, δεν θα τραβήξει πολύ η ανθρωπότητα έτσι. Θα το δούμε αυτό. Έχουμε να δούμε πράγματα μπροστά μας, πολλά. Κανακάρης. Θα το κάνω κοινοποίηση και μετά θα έχω και εγώ την ίδια κατάληξη με την υπατία και γελάει. Δεν είμαστε στην εποχή της υπατίας. Και να ξέρεις ότι και μόνοι τους οι χριστιανοί πλέον έχουν αρχίσει και καταλαβαίνουν πολλά πράγματα. Άσε που λόγω προσωπικών δυστυχιών, προβλημάτων λίγο πέφτουν με τα μούτρα στην εκκλησία, γιατί δεν έχουν κάτι άλλο να κάνουν. Δεν έχουν να κάνουν κάτι άλλο. Οπότε πέφτουν με τα μούτρα στην εκκλησία και λογικό, τους καταλαβαίνεις. Έχουν ένα πρόβλημα υγείας, εκκλησία. Έχουν ένα ερωτικό πρόβλημα, εκκλησία. Έχουν ένα συναισθηματικό πρόβλημα, εκκλησία. Εντάξει. Δεν έχει δημιουργηθεί κάτι άλλο. Την ημέρα που θα δημιουργηθεί κάτι άλλο, παιδιά, το οποίο θα είναι δυνατό και το οποίο θα είναι σε εισαγωγικά αναβίωση της αρχαίας ελληνικής θρησκείας, σκέψης, ιδεολογίας, θα πρέπει πραγματικά να ψάξουν να κρυφτούν. Αυτό έχω να σας πω. Πραγματικά. Διότι αν υπάρξει μια υγιής συστηματοποίηση του αρχαίου ελληνικού τρόπου σκέψης, δεν θα ξέρουν πού να κρυφτούν. Και όχι μόνο αυτό, θα υπάρξει πληθώρα μεταστροφής. Το θέμα ποιο είναι? Όπως λέμε και με τον Κοσμά. Να υπάρξει κάτι τέτοιο. Αν δεν υπάρξει, και δεν μιλάω για χλαμίδες και Όλυμπο, προσέξτε, δεν μ' αρέσουν, δεν με συγκινούν καν. Δεν μιλάω για χλαμίδες, ύμνους και Όλυμπο. Όχι, όχι. Μιλάω για κάτι το οποίο θα είναι σαν συνήθεια, για να μπορεί να εφαρμόζεται, αλλά κάτι το οποίο θα μπορεί ο καθένας να το κάνει μόνος του στο σπίτι του. Θα είναι ναι, με ένα κοινό ρεύμα, εντάξει, αλλά θα είναι παράλληλα και κάτι το οποίο θα μπορεί ο καθένας να το κάνει μόνος του στο σπίτι του. Λοιπόν, να δω λίγο σχόλια και να το κλείσουμε σιγά σιγά. Ο Παπουτσής λέει και με τη φιλοσοφία δεν φοβάσαι τον θάνατο, και με ακριβώς, και άμα σου κάνει το μυαλό κλικ πάλι δεν φοβάσαι τον θάνατο. Ο Νόμαντι λέει πως δεν είναι ελληνική, πλάτος, πλατής, πλατεία συν φόρμα, η οποία συγγενεύει με την λέξη μορφή, συγγενεύει με τη λέξη μορφή, αλλά δεν είναι αναγραμματισμός, το φόρμα, φορμάρο, εντάξει, αυτό τουλάχιστον είναι ξένο. Όσον αφορά το πλάτ, το πρώτο συνθετικό, δεν ξέρω, πολύ πιθανό να είναι και από το πλάτος, πλατής, πλατεία, όπως πάρα πολύ σωστά αναφέρει ο Nobody, αλλά το δεύτερο συνθετικό είναι το οποίο λείπει στην ουσία. Δεν το είχα σκεφτεί καν να φανταστείς για το plat, αλλά σαν λέξη, παιδιά, platform, εντάξει, δεν είναι ελληνική αυτή η λέξη, είναι ξένη, είναι ξενική και απλά έχει ελληνοποιηθεί, όπως πολλά πράγματα έχουν ελληνοποιηθεί, για μένα κακώς βέβαια, από τη στιγμή που υπάρχουν και ελληνικές λέξεις. Λοιπόν, ο Άλεξ λέει η φιλοσοφία είναι τρόπος να ζεις, ακριβώς, το είπα παιδιά αυτό, τρόπος να ζήσεις, τρόπος να πεθάνεις και φυσικά τρόπος του ευζήν, εντάξει, τρόπος του ευζήν είναι. Φιλοσοφία επίσης, παιδιά, διδάσκουν και οι βουδιστές, για τους οποίους θα ήθελα πραγματικά να κάνουμε ένα μεγάλο αφιέρωμα για τον Βούδα, όχι μόνο όμως για τον Βούδα. Θέλω να κάνω και ένα βίντεο σχετικά με κάποια καλά πράγματα. Προσέξτε τώρα, μην πάτε μυαλό σας, Ισλάμ και βλακίες, όχι. Επειδή θα αναλύσουμε όλους τους μεγάλους στοχαστές και αναγκαστικά θα μιλήσουμε και για τον Μωυσή, αναγκαστικά θα μιλήσουμε και για τον Ιησού, θα μιλήσουμε και για τον Μωάμεθ. Προσέξτε,
τα όποια καλά είπαν. Δεν λέμε προς ποιους απευθύνονταν, εντάξει, ή τι σκοπό είχαν, τι πράγματα, τι ιστορίες είπαν, τι ηθικά διδάγματα είπαν, θα τα αναλύσουμε και αυτά, όπως φυσικά και άλλες αρχαίες θρησκείες, θα τα αναλύσουμε όλα, να δούμε τι είπαν. Είπαν κάτι καλό, είπαν κάτι το οποίο μπορεί κάποιος να το χρησιμοποιήσει στην καθημερινή του ζωή και με ποιον τρόπο, τι μπορούμε δηλαδή να πάρουμε καλό ακόμα και από αυτούς. Εντάξει, πρέπει να το δούμε αυτό λιγάκι, τι μπορούμε δηλαδή να πάρουμε από τους πάντες, διότι στο θέμα της φιλοσοφίας πρέπει, λένε, να είσαι κλέφτης. Εντάξει, πρέπει να είσαι κλέφτης, να μπορείς να κλέβεις συγκεκριμένα στοιχεία από τον κάθε έναν και να τα χρησιμοποιείς με σοφία στην ζωή σου. Λοιπόν, Νίκη, δεν είναι κακό να πιστεύουν όσο δεν προσκυνούν κομμάτια κρέατος. Σωστά. Εδώ οι Γερμανοί είναι τελείως άπιστοι, ούτε αυτό μου αρέσει. Δεν μου άρεσε αυτό, ούτε εμένα μου άρεσε αυτό, να σου πω την αλήθεια. Νίκη, πρέπει σε κάτι έστω να πιστεύεις, έστω σε κάτι, και δεν ξέρω αυτό τώρα τι θα είναι, αλλά ο καθένας με το δικό τρόπο. Ενώ ο Nobody λέει ότι ελληνοποιήθηκε πρώτα ξενοποιήθηκε, πιστεύω. Κοντεύουμε, λέει, 2 ώρο και τώρα μόλις το περάσαμε. Nobody, ότι ελληνοποιήθηκε πρώτα ξενοποιήθηκε. Πάρα πολύ σωστή η παρατήρηση, το ξέρουμε αυτό, αγαπητέ μου Nobody, το ξέρουμε. Πρώτα υπήρξε ο Έλλην λόγος και μετά ακολούθησαν όλα τα υπόλοιπα, όπως και το λατινικό αλφάβητο, έτσι, που δεν υπάρχει, όπως και σχεδόν όλες οι λατινικές λέξεις. Σχεδόν όλες, δεν θέλω να πω όλες, σχεδόν όλες οι λατινικές λέξεις έχουν ελληνική και ασιατική, ετρουσκική προέλευση. Εντάξει, που το παίζουν και ότι είναι κάτι άλλο οι Ιταλοί. Είναι κάτι άλλο από τους Έλληνες, σίγουρα. Ως ένα βαθμό είναι, αλλά ως επιτοπλίστων ξέρουν αυτοί πολύ καλά τι είναι. Λοιπόν, και δεν τους αρέσει καθόλου. Λοιπόν, να δω άλλο. Ο Κανακάρης λέει, να σε καλά θετικέ, το περίμενα αυτό το θέμα πάρα πολύ καιρό, ευχαριστώ για την ανάλυση. Νομίζω πως, Αλέξανδρε, μετά από το σημερινό βίντεο δεν θα χρειαστεί ποτέ ξανά να ασχοληθούμε με την Αγία Κατερίνη, ποια ήταν, τι ήταν και ούτω καθεξής. Νομίζω πως ο γρίφος λύθηκε πλέον και έχουμε δώσει όλες τις απαντήσεις, οπότε κι εσείς, όποιος ρωτάει για την Αγία Κατερίνη σε σχέση με την Ιπατία, μπορείτε απευθείας να του λέτε, πάνε δε στο βίντεο αυτού του θετικού να δεις, να καταλάβεις τι ακριβώς έχει να σου πει. Λοιπόν, ενώ η Νίκη λέει, συμφωνεί με τον Nobody ότι ελληνική ρίζα η λέξη πλατφόρμα, το ξαναλέω, το πρώτο συστατικό της λέξης πλάτος, πλατής, ναι. Το δεύτερο με την λέξη φόρμα είναι φυσικά ελληνοποιημένη, αλλά δεν ξέρω αν κάποια στιγμή στο παρελθόν είχε υπάρξει και μία παρόμοια ελληνική λέξη. Λοιπόν, η οποία τώρα προς το παρόν δεν ξέρουμε, χάθηκε, έτσι. Αυτό είναι κάτι που θα απασχολήσει άλλα βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, εγγραφή στο κανάλι αν το βίντεο σας άρεσε. Πριν φύγετε, πατήστε το like για να πάρει μπρος ο αλγόριθμος. Δεύτερον. Τρίτον, γράψτε μου κάτω από την περιγραφή έστω και ένα μπράβο θετικέ στα σχόλια, στους σχολιασμούς, μπράβο θετικέ ή οτιδήποτε τέλος πάντων σας άρεσε στο βίντεο. Λοιπόν, ο Nobody λέει, μην ξεχνάς Πλάτων, έτσι, ναι, αυτό εννοείται. Λοιπόν, και πιο κάτω γράφει ωμέγα αντίδραση εφόρμηση για την λέξη φόρμα, ναι, αλλά εφορμό σημαίνει πηγαίνω προς κάπου και με ορμή κατευθύνομαι προς κάτι, ενώ η φόρμα έχει σχέση με σχήμα. Με σχήμα, δεν ξέρω δηλαδή αν μπορεί. Σαν ακουστικά μπορείς να το πάρεις, αλλά δεν μπορείς να το πάρεις σαν σημασία της λέξης. Έτσι, φωνητικά να ξέρεις, ωμέγα αντίδραση, σχεδόν όλες οι λέξεις της Ευρώπης έχουν αντίστοιχη στα ελληνικά. Όλες.
Αυτό είναι κάτι που τους χαλάει βέβαια πάρα πολύ εκεί στην Ευρώπη. Έτσι, τους χαλάει πάρα πολύ, αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι αυτά. Λοιπόν, σας έλεγα παιδιά, εντάξει, εγγραφή όσοι είστε πρώτη φορά, like όσοι είστε εγγεγραμμένοι και σας αρέσουν τα βίντεό μου. Λοιπόν, δεν παίρνω 5 cents ανά like, όπως είχε πει ο Μιχάλης. Νομίζω πως δεν υπάρχει πιο αποτυχημένο σχόλιο σε όλο το YouTube και φυσικά εκτέθηκε διότι είναι αποδεδειγμένο ότι κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Σχολιάστε παιδιά το σημερινό βίντεο, κοινοποιήστε το όπου μπορείτε, ξέρω εγώ, Facebook, ό,τι να είναι, οποιαδήποτε πλατφόρμα. Λοιπόν, ενώ ο Γρηγόρης μου λέει μπράβο θετική, ευχαριστούμε για την έρευνά σου. Ευχαριστώ και εγώ Γρηγόρη και όλους εσάς παιδιά που είστε πλέον συνεχώς live μαζί μου. Πολύ πιθανό να τα πούμε αύριο το πρωί με κάποιο live σχετικά με την Ουκρανία. Πολύ πιθανόν, οπότε έχετε το νου σας είτε να συνδεθείτε στο διαδίκτυο είτε να μπείτε στην κοινότητα να κοιτάξετε αν τυχόν έχω βάλει κάτι για την επόμενη ώρα ή τις επόμενες ώρες που θα παίξει live, διότι σίγουρα θα βρω κάποιο θέμα που να μου αρέσει και αύριο. Αν δεν σχολιάσουμε την Ουκρανία θα δούμε τι συμβαίνει στον υπόλοιπο κόσμο. Λοιπόν, αυτά παιδιά για σήμερα. Εύχομαι καλή ξεκούραση σε όλους. Καλά, δηλαδή, καλά μεσάνυχτα να το πω, δεν ξέρω τώρα γιατί βλέπω ότι συνεχίζετε ακόμα και βομβαρδίζετε εκεί με σχόλια ο Nobody. Λοιπόν, από τον θετικό παιδιά και την θετική ντοπαμίνη να έχετε ένα καλό ξημέρωμα, καλή ξεκούραση και εύχομαι αύριο να ξυπνήσετε πιο αναζωογονημένοι και το παρόν βίντεο να το προτάσετε ως ασπίδα λογικής ενάντια στην βλακεία, την ηλιθιότητα και την τυφλή ταλιμπανική πίστη. Να είστε καλά.